Λοιπόν, τώρα είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, Μιχάλη, μας ακούς? Ναι, βεβαίως, σας ακούω. Άρχισε η εκπομπή. Ωραία, ναι. Λοιπόν, καλησπέρα Μιχάλη. Καλησπέρα και από τη Θεσσαλονίκη. Ευχαριστώ για την ευκαιρία που μου δίνετε να μιλήσουμε για ένα, κατά τη γνώμη μου, πολύ σημαντικό θέμα. Μια βιβλική προσέγγιση, μια σε βάθος ανάλυση των βιβλικών δεδομένων. Έχεις κάνει μια πολύ μεγάλη, πολύ σπουδαία βιβλιογραφία σχετικά με ένα θέμα το οποίο δεν το έχει αγγίξει κανείς. Ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα, το οποίο πραγματικά έχριζε έρευνας για πάρα πολλούς αιώνες και τώρα επιτέλους έχεις κάνει εσύ αυτή την έρευνα που μπορούν αυτοί οι άνθρωποι να πάρουν και να διαβάσουν και να μπουν στο άδειτο της Παλαιάς Διαθήκης. Είναι αλήθεια ότι το βιβλικό ζήτημα έχει τεθεί εδώ και 20-21 αιώνες, από την αρχή δηλαδή της εμφάνισής της στο μεσογειακό χώρο με το χριστιανικό μήνυμα. Πάρα πολλοί άνθρωποι προβληματίστηκαν και κατέθεσαν τη γνώμη τους γύρω από την Παλαιά και την Καινή Διαθήκη, το σύνολο που φέρει το όνομα Αγία Γραφή ή Βίβλος. Έχουμε πάρα πολλούς αναλυτές οι οποίοι στεναρά αμφισβήτησαν το Άγιο αυτό κατά πολλούς βιβλίο και έχουν φέρει και στην επιφάνεια πάρα πολλά στοιχεία συγκριτισμού και αμφισβήτησης. Η δική μου εργασία διαφέρει μόνο κατά τούτο, ότι φτάνει μέχρι την αποκάλυψη των μηχανισμών, των δυναμούχων υλικών, όπως ονομάζονται, με τα οποία μεγαλουργούσαν και δημιουργούσαν εντυπώσεις οι προφήτες της βίβλου. Δηλαδή, κυρίως τα δηλητήρια. Σε αυτά θα επανέλθουμε, αλλά ήθελα εν πρώτης, πριν μπούμε σε κάποια σχετική ανάλυση, να θέσω το ζήτημα αν πράγματι μια τέτοια συζήτηση είναι επίκαιρη ή όχι. Κάποιοι θα πούν τι είναι αυτά που συζητάτε, γιατί ο Καλόπουλος έχει μια αιμονή, μου το έχουν πει πάρα πολλές φορές, στο να αναμοχλεύει βιβλικά θέματα και να εφιστά την προσοχή με επιμονή ιδιαίτερη στην αμφισβήτηση αυτού του βιβλίου. Ποιος ο λόγος για ένα αρχαίο βιβλίο, το οποίο λένε στη ζωή μας δεν έχει και τόση συμμετοχή, να δείχνουμε τέτοιο μένος? Μήπως πρόκειται για ένα πάθος, μια διαστροφή, μια αιμονή ή για ένα πραγματικό σήμα κινδύνου, στο οποίο έχει δίκιο να επιμένει αυτούς που κρούει τον κόδωνα του κινδύνου ο Καλόπουλος και ο κάθε αμφισβητίας βίβλου. Ας δούμε τις πραγματικές παραμέτρους του ζητήματος. Κάποιοι νομίζουν ότι η βίβλος είναι ένα αρχαίο ζήτημα. Δυστυχώς τα στοιχεία δεν δείχνουν αυτό το πράγμα. Τα πραγματικά στοιχεία είναι διαφορετικά. Πρόσφατα είδα μια ανάλυση που δείχνει ότι η βίβλος εξακολουθεί εδώ και σειρά δεκαετιών, αν όχι εκατονταετιών, από την εποχή του Γουτεμβέργιου μέχρι σήμερα, να είναι το πρώτο σε κυκλοφορείο βιβλίο παγκοσμίως. Σήμερα τα πράγματα έχουν μάλλον επιδεινωθεί. Παρά την γνώση και την τεχνολογική ανάπτυξη κτλ. Η βίβλος διαπρέπει πουλώντας από 50 έως 100 εκατομμύρια αντίτυπα το χρόνο
ζωντανές γλώσσες στον πλανήτη. Οι περισσότερες βέβαια από αυτές αφορούν μειονότητες, 2.000 από αυτές αργοσβήνουν. Το 50% αυτών των γλωσσών θα είναι νεκρές μέσα στα επόμενα λίγα χρόνια, μέχρι το 2100. Μιλάμε δηλαδή για 500-600 ουσιαστικά γλώσσες, τις οποίες χρησιμοποιεί γλώσσες τις οποίες χρησιμοποιεί στο σύνολό του ο πλανήτης. Δηλαδή από 7 δισεκατομμύρια ανθρώπους, 7,5 περίπου που είμαστε σήμερα, τα 7 δισεκατομμύρια χρησιμοποιούν γύρω στις 500 και κάτι γλώσσες στο σύνολό τους. Οι άλλες είναι, όπως είπαμε, σε πολύ μικρή μερίδα ανθρώπων, στο υπόλοιπο των 500 εκατομμυρίων και λιγότερο, και πολλές εξ αυτών αφορούν μόνο μικρές ομάδες ανθρώπων. Βλέπουμε ότι η βίβλος είναι ήδη μεταφρασμένη σε 400 τόσες γλώσσες, 430 γλώσσες από τις 500 τόσες που ουσιαστικά χρησιμοποιούνται στον πλανήτη. Μάλιστα πέρσι έκαναν ρεκόρ μεταφράσεων σε νέο πληθυσμιακό αναγνωστικό κοινό των 50 νέων γλωσσών. Μεταφράζεται λοιπόν και πωλείται σε πολλές εκατοντάδες εκατομμύρια αντίτυπα η βίβλος, ή και χαρίζεται πολλές φορές. Μιλάμε για ένα best seller ανήκουστο, αν και λέγεται ότι δεύτερο σε κυκλοφορία είναι η Ευκλήδιος Γεωμετρία. Εν τούτης απέχει πάρα πολύ από την κυκλοφορία της βίβλου. Η βίβλος λοιπόν είναι ένα βιβλίο που δημιουργεί μια παγκόσμια σχεδόν χημεία. Ο δυτικός κόσμος έχει αλωτριωθεί απολύτως εδώ και αιώνες. Αυτό το φαινόμενο μετατοπίζεται προς Ανατολάς όλο ένα επιταχυνόμενο. Υπάρχουν Κινέζοι οι οποίοι είναι χριστιανοί, δηλαδή οπαδοί της βίβλου. Υπάρχουν απίστευτες φυλές στα πέρατα της οικουμένης, οι οποίοι έχουν εκχριστιανιστεί και χρησιμοποιούν τη βίβλο. Βλέπουμε λοιπόν ότι στην Ελλάδα πολλούνται εκατοντάδες χιλιάδες αντίτυπα ετησίως. Ένας τζίρος χρημάτων με τις καθεαυτό βίβλους και τα βοηθήματά τους απίστευτος. Είναι η χώρα μας από τις ταχύτερες στην αύξηση ναοδομίας. Δεν συγκρίνεται δηλαδή σχεδόν με καμία άλλη χώρα παγκοσμίως. Οι ναοί γεννιούνται σαν τα μανιτάρια αυτής της ιδεολογίας, της βιβλικής ιδεολογίας. Άρα δεν μιλάμε για ένα ξεχασμένο φαινόμενο, στο οποίο κάποιοι με κάποια αιμονή, με κάποια εκδικητική μανία ή οτιδήποτε άλλο κακό ήχο επιμένουν. Όχι. Μιλάμε για μια ζώσα δύναμη η οποία κυδαιμονεύει λαούς. Και βέβαια το ενδιαφέρον μας στρέφεται στη χώρα μας, η οποία κατακυδαιμονεύεται εδώ και αιώνες και το έχει πληρώσει πανάκριβα σε όλους τους αγώνες απελευθέρωσης, στη μακροβιότερη περίοδο σκλαβιάς που εβίωσε ποτέ ανθρώπινο γένος. Το γένος των Ελλήνων είναι υποταγμένο στην θρησκεία αυτή εδώ και 2.100 χρόνια. Πάτε 1.800 αν το βάλουμε από την εποχή της πρώτης εδραιοσύστης επί Μεγάλου Κωνσταντίνου. Ταλαιπωρήθηκε αφάνταστα και σήμερα δυνάμεις αυτής της θρησκείας καταδυναστεύουν φανερά, όχι μόνο ιδεολογικά, αλλά πολιτισμικά και οικονομικά τον ελληνικό λαό. Το να υπάρχουν λοιπόν κάποιες φωνές
που έχουν επιλέξει ως προτεραιότητά τους να επισημαίνουν τους κινδύνους που απορρέουν από την πίστη και την αποδοχή αυτού του βιβλίου, δεν είναι κατά ανάγκη μια περίεργη αιμονή, αλλά μια πραγματική προτεραιότητα. Δεν το βλέπουν έτσι όλοι οι συνάνθρωποι μας. Αυτό είναι δικαιολογημένο. Γιατί πάντοτε οι φωνές που πετύχαιναν τις σωστές προτεραιότητες ήταν λίγες. Και θα δείξουμε γιατί έχουμε πρόβλημα με την αποδοχή της βίβλου. Αυτό το βιβλίο και τα συμφέροντα και οι λαοί που είναι κρυμμένοι πίσω από αυτήν έχουν μια μακρότατη ιστορία. Δεν θα την αντιληφθεί όμως κανείς αν δεν μελετήσει προσεκτικά τη βίβλο. Ήθελες κάτι να πεις, μου φαίνεται? Να πιάσουμε όμως το θέμα για να κάνουμε και κουβέντα κιόλας. Ναι. Πάνω στα θέματα. Κρατάω εδώ στα χέρια μου. Θα το ξεκινήσω εγώ πώς ξεκίνησα να διαβάζω αυτό το έργο. Ναι. Πώς έπεσε στην αντίληψή μου δηλαδή αυτό το έργο. Και είναι το πρώτο βιβλίο που πήρα. Φυσικά πριν 2 χρόνια όταν πρωτοεπικοινώνησα μαζί σας και είχα παραγγείλει αυτό το πρώτο βιβλίο, μου είπατε στη συνέχεια αν διαβάσεις αυτό το βιβλίο θα παραγγείλεις και τα άλλα για να διαβάσεις όλη τη σειρά. Είναι σίγουρο, είναι βέβαιο αυτό και φυσικά έτσι και έγινε. Δηλαδή γεννά τα ερωτήματα πάρα πολλά, σε δίνει μια κατεύθυνση να καταλάβεις τι είναι όλα αυτά τα πράγματα για τα οποία αγνοείς. Και φυσικά παίρνεις μετά όλη τη σειρά για να μπεις μέσα στο έργο και να δεις όλη τη ροή. Κρατάω στα χέρια μου λοιπόν το τρίτο βιβλίο από τη σειρά που λέγεται Αβραάμ ο Μάγος. Ο διαχρονικός εμπριστής της ιστορίας. Λοιπόν, και πραγματικά όποιος βλέπει αυτό το βιβλίο έτσι του έρχεται κάποια περίεργη έτσι, μια περίεργη αναζήτηση, το τι συμβαίνει πραγματικά με το συγκεκριμένο πρόσωπο, ο οποίος είναι ο γενάρχης κατά κάποιο τρόπο του εβραϊκού λαού και των Ιουδαίων και της θρησκείας αυτής, της Ιουδαϊκής θρησκείας, και ουσιαστικά από αυτόν ξεκινάει η ροή της Παλαιάς Διαθήκης, η εξισόρηση. Περνώντας, μπαίνεις μέσα στο έργο και ψάχνεις να βρεις τι έχει γίνει από την αρχή, από το πρώτο βιβλίο της Παλαιάς Διαθήκης για να πάρεις όλη τη ροή. Αλλά ξεκινώντας, δηλαδή θα ήθελα να μπούμε λίγο, να πάμε λίγο στο χρονικό κατά κάποιο τρόπο της εποχής και να δούμε ποιο είναι αυτό το πρόσωπο και τι ξεκινάει σε όλη αυτή την ιστορία, τι συμβαίνει δηλαδή, για να αντιληφθούμε όλη τη ροή αυτού του βιβλίου, της βίβλου. Όπως πολύ σωστά τοποθετήθηκες, στην κορυφή αυτής της δύναμης στέκει μια προσωπικότητα με το όνομα Αβραάμ. Παγκοσμίως έχουν γραφτεί μόνο ύμνοι για το πρόσωπό του. Έχω ψάξει στη διεθνή βιβλιογραφία αν υπάρχουν κριτικές εργασίες για το πρόσωπο του Αβραάμ και εγώ προσωπικά δεν βρήκα. Έχουν γραφτεί κριτικές για τον Μωυσή, για διάφορους άλλους ήρωες της βίβλου, αλλά όχι για τον Αβραάμ. Είναι μια απολύτω αποδοχής προσωπικότητα και αυτό για μένα αποτελεί εξαιρετικό γρίφο. Διότι ο άνθρωπος αυτός, αν μελετήσει κανένας από το 12ο κεφάλαιο της βίβλου και επέκεινα που αρχινάει η λεπτομερέστατη περιγραφή της ζωής και των μεθοδεύσεων του και συνεχίζει για σειρά πολλών κεφαλαίων, είναι περίεργο διότι ο άνθρωπος αυτός δεν έχει τίποτα, μα τίποτα το θετικό επάνω. Έχει όλα τα περίεργα, επίοικως περίεργα, τα παράξενα, τα αμαρτωλά και τα επιθετικά που μπορεί κανείς να βρει σε ένα πρόσωπο. Η ανάλυση, συχνά λέω για να γίνω σαφέστερος, ότι όποιος δεν γνωρίζει τον Αβραάμ δεν θα καταλάβει το βάθος της ταλαιπωρίας του ανθρώπινου γένους.
Αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί μέχρι σε εκείνη τη φάση δεν υπάρχει το Ιουδαϊκό γένος και ξαφνικά εμφανίζεται αυτός ο άνθρωπος και από αυτόν ξεκινάει ουσιαστικά και το γένος των Ιουδαίων. Εγώ για να γίνω λίγο επιδοραματικότερο σαφέστερος, το συγκρίνω με έναν μεγάλο μετεωρίτη που χτυπά θανατηφόρα τον πλανήτη. Ο πλανήτης, παρά τις παραδρομήσεις του και τους εκτροχιασμούς που υφίσταται από διάφορες κακόβουλες σκέψεις και διαθέσεις, πάντοτε είχε μια μεσότητα, είχε την τάση να επανέρχεται στα αυτονόητα και να συγκρατεί τους εκτροχιασμούς αυτούς σε μικρές απώλειες. Από την εποχή που ο ογκόλιθος αυτός, γιατί τον λέω ογκόλιθο, πρόκειται για μένα μια από τις σημαντικότερες προσωπικότητες όλων των εποχών. Βεβαίως με την προϋπόθεση ότι θεωρείται υπαρκτό πρόσωπο, αλλά δεν είναι αυτή η συζήτησή μας. Η συζήτησή μας είναι επί των γραφέντων και πιστευθέντων. Ο Αβραάμ αναφέρεται ως ο γενάρχης και δίνει κάποια στοιχεία βιογραφίας και εμείς τα αναλύουμε. Δεν μπαίνουμε στην περιπέτεια των ιστορικών να δούμε αν υπάρχουν στοιχεία που επιβεβαιώνουν την ύπαρξή του. Γιατί βεβαίως τέτοια στοιχεία όποιοι και να ψάξουν δεν θα βρουν. Δεν θα βρουν τα υπολείμματα της καμήλας του Αβραάμ. Δεν θα βρουν τα υπολείμματα από τα πασαλάκια στις σκηνές του Αβραάμ. Δεν ήταν ένας πολιτισμικός ογκόλιθος που να άφησε πίσω του ανιχνεύσιμα ιστορικά στοιχεία. Ακόμα και η εποχή στην οποία έζησε αμφισβητείται και είναι πολλαπλά αμφισβητήσιμο το ότι το τοποθετούν άλλοι στο 2100, άλλοι στο 18ο αιώνα, άλλοι εφτάσω στο 13ο αιώνα. Εγώ τολμώ με τα βιβλικά δεδομένα να το κατεβάσω ακόμα πιο κάτω. Αλλά δεν είναι αυτή η συζήτησή μας. Εμάς η συζήτησή μας είναι απομυθοποιητική. Δηλαδή αμφισβήτησης. Είναι προσέγγιση ανίχνευσης και αναπαράστασης των σκληρών πραγματικών δεδομένων της αφήγησης. Ο άνθρωπος αυτός λοιπόν που έρχεται από τη Χαλδαία, ειδικά στο βιβλίο αυτό που ανέφερες, Αβραάμ ο Μάγος, είναι απόγονος μάγων. Το λένε απερίφραστα οι ίδιοι εκκλησιαστικοί πατέρες, στους οποίους παραπέμπω κατ' επανάληψη. Όταν έγραψα το Μεγάλο Ψέμα, που είναι το πρώτο βιβλίο, αναφέρθηκα στα στοιχεία της προσωπικότητάς του εκτενέστατα. Αλλά στο τρίτο βιβλίο είχα αποκτήσει την ελληνική γραμματεία, η οποία έχει 16.000 βιβλία και στην οποία όταν αναζήτησα τον Αβραάμ υπήρχαν απίστευτες αναφορές, χιλιάδες επί χιλιάδων αναφορές για το πρόσωπο του Αβραάμ. Έτσι το προφίλ του ξεκαθάρισε πολύ περισσότερο και η ανίχνευση της καταγωγής του πήγε 5 γενιές πίσω. Στον Αβραάμ τον Μάγο λοιπόν πηγαίνουμε 5 γενιές πριν τον Αβραάμ και βλέπουμε ότι κατάγεται από ταραχοποιούς μάγους, οι οποίοι ούτε καν αναφέρεται αν είναι Χαλδαίοι ή όχι, αλλά διαπρέπουν στη Χαλδαία, αναστατούν κυριολεκτικά τη Χαλδαία, τους μισούν στη Χαλδαία. Συγκεκριμένα το σπίτι του Αβραάμ το καίνε, αγανακτισμένοι από τη δράση του, αναγκάζεται να φύγει, είναι η λεγόμενη κλίση του Αβραάμ από τον Θεό, καμία κλίση. Είναι διωγμένος από τη Χαλδαία, είναι ξεκάθαρα διωγμένος από τη Χαλδαία, σκοτώνουν το ένα του από τα παιδιά και αναγκάζεται να φύγει προς αναζήτηση άλλης εστίας. Μη γνωρίζοντας που να πάει, φτάνει βόρεια της Μεσοποταμίας, στην Χαρά. Από εκεί δεύτερος διωγμός αναγκάζει το γιο του τον Αβραάμ να κατηφορήσει νοτιότερα προς την Χαναάν. Εκεί αρχίζουμε και ανιχνεύουμε τα στοιχεία της συμπεριφοράς αυτού του ανθρώπου, ο οποίος θηρευτής και δημιουργός ευκαιριών δεν στέκει σε ένα μέρος για να βόσκει τα πρόβατά του. Κακώς τους λένε ότι είναι ποιμένες. Δεν είναι ποιμένες.
κάποιοι οι οποίοι θυματοποιούν και δρέπουν καρπούς αυτής της θυματοποίησης και βιοπορίζονται θυματοποιώντας πλούσιους ανθρώπους της περιοχής. Βλέπουμε μέσα στο βίο του ανθρώπου αυτού, όπως παρουσιάζεται μέσα από την ίδια τη βίβλο, και τις περιπέτειες όπως εξιστορεί μέσα τη ζωή του, περνώντας μέσα σε βασίλεια όπως του Φαραώ, όπως των Φιλιστέων, δημιουργώντας πάρα πολύ μεγάλα προβλήματα στις βασιλικές οικογένειες των κρατών αυτών. Βλέπουμε και χρήσεις βοτάνων μέσα, όπως ήταν Μαδραγόρας, Αψιθιά, που αναφέρονται κανονικά με το όνομά τους μες στη βίβλο. Βλέπουμε να χρησιμοποιεί να κάνει δηλητηριοχρησία δηλαδή. Βιολογικά, κυριολεκτικά βιολογικά όπλα. Στην εποχή εκείνη η γνώση αυτή ήταν... Γιατί υποτίθεται όποιος δεν έχει εικόνα, δεν έχει διαβάσει όλα αυτά τα πράγματα μέσα από τη βίβλο. Υποτίθεται είναι ένας θεάρετος πατέρας. Τον μνημονεύουν και στις εκκλησίες τις σημερινές σαν πατέρα, σαν προπάτορα, σαν γίνονται επικλήσεις προς αυτόν. Στην Καινή Διαθήκη αναφέρεται 80 φορές θετικότητα από τον Ιησού. Ναι, βεβαίως, γίνονται επικλήσεις αυτόν. Υποτίθεται ένας θεάρετος πατέρας, αλλά μέσα η ίδια η βίβλος ομολογεί τις πράξεις του, τις μαγκανευτικές, δηλητηριοχρησίες και τέτοια πράγματα. Η ίδια η βίβλος περιγράφει σχεδόν ξεκάθαρα το δυναμισμό και την επιθετικότητα, το αρπακτικό ήθος αυτού του ανθρώπου. Βλέπουμε ότι δημιουργεί πληγές και τις θεραπεύει. Βέβαια, ο μηχανισμός δεν είναι εντελώς ορατός σε αυτό που θα διαβάσει ελαφρά την καρδία ή με απόλυτη πίστη και αποδοχή τη βίβλο. Πρέπει να κάνεις συλλογισμούς. Στο πρώτο βιβλίο, στο Μεγάλο Ψέμα, καθώς και στον Αβραάμ τον Μάγο, που επιμένουμε να επισημαίνουμε διάφορες λεπτομέρειες από τις πληγές που δημιουργούνται τόσο στο παλάτι του Φαραώ, στον πάμπλουτο αυτό ηγεμόνα της εποχής του, και σε έναν άλλον πάμπλουτο Φιλιστέο της Χαναάν, δημιουργούνται με τον ίδιο τρόπο. Πρώτα δίνει τη γυναίκα του σαν νύφη για να διεισδύσει μέσα στο παλάτι. Μετά ξεσπούν πληγές, τις οποίες επικαλούμενος τον οργισμένο δικό του Θεό λέει ότι μπορεί να θεραπεύσει. Φυσικά ζητάει χρυσά και αργυρά σκεύη, τα οποία στο τέλος σαν ανταμοιβή, επειδή είναι μοιασμένα τα σκεύη αυτά τα θεραπευτικά, τα κρατάει ο ίδιος, αποκτώντας έτσι χρυσό. Εκτός αυτού αναφέρεται και στις δύο περιπτώσεις ότι χάρη της θεραπείας που επέτυχε στους πληγωμένους αυλικούς τόσο του Φαραώ όσο και του Αβιμέλεχ του Φιλιστέου, ο άνθρωπος αυτός παίρνει χρήματα, δηλαδή τα αντίστοιχα χρήματα της εποχής, πρόβατα, δούλους, δούλες, καμήλες και όλα όσα τότε θα μπορούσαν να αποτελέσουν ανταμοιβή για την θεραπευτική του ικανότητα. Ενώ βέβαια η βίβλος επιμένει στην θεραπευτική ικανότητα του Αβραάμ και δεν διευκρινίζει καθόλου ότι μπορεί να είναι ο δημιουργός, εμείς από την επανάληψη του φαινομένου, δηλαδή από έναν Θεό που συνεχώς οργίζεται και μάλιστα άδικα, γιατί οι άνθρωποι αυτοί δεν διέπραξαν καμία παράβαση, ούτε ο Φαραώ διαπράττει παράβαση, ούτε ο Αβιμέλεχ στη Φιλιστέα διαπράττει καμιά παράβαση, διότι ο ίδιος λέει ότι είναι αδερφή μου. Παρουσιάζει δηλαδή τη γυναίκα του για υποψήφια νύφη. Ναι, αυτό το κάνει και στην Αίγυπτο, το κάνει παντού αυτό. Ακριβώς. Όμορφη και θελκτική η όποια Σάρα διεισδύει μες στο παλάτι ως υποψήφια νύφη. Από εκεί υποπτευόμεθα εμείς ότι μπορεί να μολύνει με διάφορα δηλητήρια που γνωρίζουν τα φαγητά των αυλικών, οι πληγές, κυλόπων, οι αδιευθυνσίες ή ό,τι άλλο μπορεί να δημιουργήσουν, πανικοβάλλουν τον αυτοκρατορικό, τον
βασιλικό οίκο τόσο του Αβιμέλεχ όσο και του Φαραώ, και έρχεται ο καλός μας Αβραάμ και λέει: εγώ μπορώ να σας αναφέρω αρκεί να μου δώσετε χρυσά και αργυρά σκεύη. Λοιπόν, αυτό όταν γίνεται 2 φορές σε τελείως αθώα θύματα, θα πρέπει να είμαστε κάπου αφελείς για να μην υποπτευθούμε ότι είναι μάλλον βιοποριστικός μηχανισμός, βιοποριστικό σύστημα κερδοφορίας του συγκεκριμένου μεγάλου προφήτη ή εν τέλει μάγου, παρά είναι θεϊκή επέμβαση. Το περίεργο είναι ότι αν επιτυχώς βέβαια, τρίτη φορά το αδελφί μου είναι ακούγεται από το γιο του, τον Ισαάκ, τον οποίο πλέον ο βασιλιάς αντιλαμβάνεται ότι ψεύδεται και βάζει και αυτόν και τον πατέρα του να ορκιστούν ότι δεν θα του ξαναπούν ψέματα και ότι δεν θα τον παγιδεύσουν. Δηλαδή το ίδιο το κείμενο μας πρόχνει επιτακτικά να υποπτευθούμε ότι δεν έχουν μόνο δίκιο οι πληγοθέντες και άδικο οι επιτιθέμενοι, αλλά πίσω από αυτό υπάρχει συγκεκριμένος μηχανισμός δηλητηριοχρησίας. Τη στιγμή που και ο ίδιος το πατέρας ομολογείται μέσα στη βίβλο ότι είναι ο Θάρα, ένας άνθρωπος στη Βαβυλώνα ο οποίος έκανε αυτή τη δουλειά. Ο Θάρα είναι φαρμακοτρίφτης και το περιγράφουν τα εξωβιβλικά κείμενα, δηλαδή ο Γρηγόριος ο Μοναχός και άλλες εκκλησιαστικές πηγές τον ονομάζουν ειδωλολάτρη, που μέσα στα είδωλά του έβαζε ουσίες. Τον αναφέρουν ως ρινιλάτη της εποχής, δηλαδή άνθρωπο που με τις οσμές. Ρινιλάτης είναι αυτός που ιχνηλατεί δια των οσμών. Ρινιλάτης είναι ο σκύλος, ο οποίος δια της οσφρίσεως μπορεί να ξεχωρίσει πολύ περισσότερα πράγματα. Έτσι ο ρινιλάτης Θάρα είναι ένας φαρμακοτρίφτης, φαρμακοποιός της εποχής εκείνης, ο οποίος μέσα στα αγαλματίδια της ειδωλολατρικής του συμπεριφοράς είχε τοποθετήσει διάφορα φίλτρα. Τα διάφορα φίλτρα αυτά, για να τα γνωρίζεις, πρέπει να έχεις εξοικειωθεί πάρα πολύ καλά τα δηλητήρια. Τα δηλητήρια είναι δηλητήρια που παράγουν ένα φάσμα συμπτωμάτων, από χαλαρό και χαλαρή και ευχάριστη διάθεση μέχρι πόνους και αδιαθεσία, και εν τέλει είναι θέμα δόσης να φτάσεις και μέχρι τον θάνατο. Οι άνθρωποι αυτοί, για να γνωρίζουν ποια δηλητήρια, όπως ο μαντραγόρας, μπορεί να παράγει ευχάριστη διάθεση, τα λεγόμενα ειδονιστικά, λοιπόν, ή να σου προκαλέσει διάφορα άλλα οδυνηρά συμπτώματα, πρέπει να τα γνωρίζουν και σε δοσολογίες. Οι άνθρωποι αυτοί λοιπόν είναι εξοικειωμένοι βαθύτατα με το βασικό μηχανισμό που σε αναγορεύε τότε μάγο, με την χρήση και την δοσολογία διάφορων δηλητηρίων. Τα δηλητήρια αυτά μπορεί να είναι οργανικά, μπορεί να είναι μεταλλικά ή και βιολογικά ή και φυτικά, βιολογικά, μεταλλικά. Λοιπόν, οι άνθρωποι αυτοί είναι εξοικειωμένοι και με τα τρία είδη δηλητηρίων και στις περιγραφές που ακολουθούν μετά τον Αβραάμ. Συμβαίνει αυτό που ο Αριστοτέλης λέει, ότι αν θέλεις να καταλάβεις κάτι, πήγαινε να το δεις εν τη γενέση του. Εκεί με έναν αφελή τρόπο περιγράφουν λεπτομέρειες που σε αναγκάζουν, αν είσαι άνθρωπος της αναζήτησης και όχι πιστός, σε αναγκάζουν να σκεφτείς το ενδεχόμενο της μαγκανίας. Η δηλητηριοχρησία τότε ελέγεται μαγκανία, δηλαδή οθεία τροφίμων. Το περίεργο είναι ότι λίγο αργότερα μετά τον Αβραάμ, όπως στη συνέχεια εξετάζουμε τη βίβλο, και φτάνοντας στον μεγάλο μαγκανιστή Μωυσή, το μεγάλο δηλητηριοχρήστη Μωυσή, τα πράγματα γίνονται έτσι πλέον ξεκάθαρα. Όταν πηγαίνει ο Μωυσής, για να μην πούμε σε λεπτομέρειες και να μείνουμε μόνο στα δηλητήρια, γιατί ουσιαστικά το έργο μου ξεχωρίζει μόνο γι' αυτό. Πάρα πολλοί έχουν περιγράψει τις 10 πληγές του Φαραώ. Κανένας δεν έφτασε στα δηλητήρια. Μέχρι τώρα δεν έχουμε κάποιο
έγγραμμα, διεθνώς λέω, που να αναφέρεται σε δηλητήρια ως αφορμή και μηχανισμό δημιουργίας πληγών, είτε στην εποχή του Έχουμε λοιπόν μετά τον Αβραάμ, τον Ισαάκ και τον Ιακώβ, φτάνουμε στους οι τρεις πρώτοι γενάρχες. Και οι τρεις κάνουν χρήση δηλητηρίων. Κάνουν αυτά τα πράγματα. Στη συνέχεια ο γιος του Ιακώβ, ένας από τους γιους του, θα περάσει στην Αίγυπτο. Θα έχουμε προβλήματα εκεί με τον Φαραώ, θα του δημιουργηθούν προβλήματα από την εμφάνιση αυτή. Και κάποιες γενναίες αργότερα θα φτάσουμε στην υπόθεση που ανέφερες τώρα με τον Μωυσή και με τις πληγές του Φαραώ, που υποτίθεται δεν άφηνε τους Ιουδαίους να φύγουν από την Αίγυπτο. Εκεί όμως, εκεί να σταθούμε λίγο στις πληγές αυτές, τι έχει στην πραγματικότητα δημιουργήσει και φαίνεται και μέσα στο κείμενο. Παραδέχεται η ίδια η βίβλος μέσα στο κείμενο τι χρήση έχει κάνει ο Μωυσής για να δημιουργήσει όλη αυτή την κατάσταση και να φύγει από την Αίγυπτο. Κάτι πολύ απλό. Αλλά πριν το πω, να πω ότι μεσολαβεί η μεγάλη μορφή του Ιωσήφ. Του Ιωσήφ, βεβαίως. Είναι ο πρώτος που πάει στην Αίγυπτο. Μια τεράστια προσωπικότητα, η οποία καταφέρει να υποδουλώσει ολόκληρη την Αίγυπτο. Αλλά επειδή επικεντρωθήκαμε στα δηλητήρια, ας πάμε στο Μωυσή και ας παραπέμψουμε τους αναγνώστες στη μεγαλειώδη αυτή προσωπικότητα του Ιωσήφ, να την ανοιχνεύσουν μέσα στο πρώτο βιβλίο που λέγεται «Το Μεγάλο Ψέμα». Ο Μωυσής λοιπόν κάνει κάτι εξαιρετικά απλό. Χωρίζει την τροφή των Αιγυπτίων σε δύο είδη λαϊκών ή λαϊκής κατανάλωσης τροφίμων. Στα ένζημα αρτοσκευάσματα που καταναλώνουν ως σιτοπαραγωγός χώρα η Αίγυπτος, κατά κόρον οι Αιγύπτιοι, και στα άζημα τα οποία διατάσσει να καταναλώνουν μόνο οι μέτροι, οι δικοί του δηλαδή άνθρωποι. Και τους λέει ξεκάθαρα και κατ' επανάληψη, όποιος φάει ένζημα θα το φάει. Δεν θα ακουμπήσετε ένζημα για τόσες μέρες, μέχρι την έξοδό μας από την Αίγυπτο. Αυτό τι σημαίνει, δηλαδή? Κάποιοι περνούν πάνω από αυτό, χωρίς να προβληματίζονται. Έστω λέει ένα βίτσιο διατροφικό του Μωυσή, του Προθέως, έτσι. Μα δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Έχοντας ήδη υποπτευτεί από την εποχή του Αβραάμ ότι οι άνθρωποι αυτοί κάτι κάνουν με τα τρόφιμα, δηλαδή είναι μαγκανιστές, νοθευτές τροφίμων, δεν μπορούμε να μην δούμε ότι η υπονόμευση της Αιγύπτου στήθηκε σε έναν απλό διαχωρισμό τροφίμων. Τα ένζημα για τους Αιγύπτιους, ως συνήθως, θα εξακολουθούσαν να παίρνουν τα διάφορα αυτοσκευάσματα, απογλυκίσματα, πισκότα ή τι άλλο κάνανε, ψωμιά ή ό,τι άλλο κάνανε στην σιτοπαραγωγό αυτή χώρα, και τα άζημα τα οποία θα καταναλώνουν μόνο όσοι πρόκειται να σωθούν. Είναι πάρα πολύ απλό, μάλιστα η ζύμη ως μικρή συμμετοχή στο τελικό ζυμάρι είναι πιο εύκολη να δεχθεί ποσότητες δηλητηρίων που θα φέρουν κάποιο κοιλιακό άλγος στους χρήστες των ένζυμων τροφίμων. Θα μπορούσαμε λοιπόν να υποθέσουμε ότι διάφορα δηλητήρια μπορούν να επιστρατευτούν, να ανακατευτούν με τη μικρή ποσότητα ζύμης, την οποία ζυμωτές ήταν κάποιοι φρασωμένοι σκλάβοι της εποχής, γιατί ήταν δύσκολο το έργο, δεν υπήρχαν ζυμωτήρια τότε. Λοιπόν, και αυτοί σε συνεργασία και με τη συνοργανωμένη συνδρομή του Μωυσέως πρόκειται να δημιουργήσουν μέσα από τα ένζημα ψωμιά, άλγη και θάνατο στην Αίγυπτο. Αυτός είναι ο βασικός τρόπος παραγωγής, η εξήγηση όλων σχεδόν των πληγών της Αιγύπτου μέχρι τον θάνατο, τον λεγόμενο θάνατο των πρωτοτόπων. Αυτά βέβαια δεν το ομολογεί η βίβλος. Ψιλοπεριγράφει τις καταστάσεις του δηλητηριασμού των αντιπάλων, αλλά δεν τα ομολογεί. Αν φύγουμε από την εποχή του Μωυσέως και πάμε στην εποχή του Ιησού τον Ναβί,
φύγουμε από το πρώτο βιβλίο αφού ξεκαθαρίσει και το ένιγμα πώς άνοιξε η Ερυθρά θάλασσα και κλείσει το πρώτο βιβλίο, και αξίζει να σημειωθεί ότι η Ερυθρά, το μυστήριο τελικά της Ερυθράς θαλάσσης, από μένα τουλάχιστον, έχει απαντηθεί εδώ και 20 τόσα χρόνια με τη συγγραφή του πρώτου βιβλίου που εκδόθηκε το 1995. Είναι πάρα πολύ απλό. Ο Στράβωνας αναφέρει ότι υπήρχε ήδη ανοιγμένο κανάλι μεταξύ της Ερυθράς θάλασσας και της παρακείμενης λίμνης, αλλά δεν το πλημμύριζαν γιατί φοβόντουσαν την διαφορά στάθμης, την υποτιθέμενη διαφορά στάθμης. Εκεί δηλαδή που σήμερα είναι το κανάλι του Σουέζ. Αυτό ποιος το έχει ανοίξει? Το λέει ο Στράβωνας, ναι. ότι επί Ραμσή Δευτέρου, που όλοι επιμένουν ότι είναι ο βασιλιάς, του οποίου η αδερφή βγάζει από το νερό το Μωυσή, από το καλαθάκι, το γνωστό μύθο με το καλαθάκι. Αυτός είναι ο μεγάλος δημιουργός τεχνικών έργων της Αιγύπτου, και επειδή η Αίγυπτος έχει διαπρέψει στην διανομή του ύδατος, δηλαδή είναι καναλάρχες με την έννοια του καναλιού, έχουν δημιουργήσει ένα τεράστιο δίκτυο καναλιών διανομής του νερού και έχουν κάνει έφορη ολόκληρη την κοιλάδα, ολόκληρο το δέλτα του ποταμού. Τότε, λέει ο Στράβωνας, υπήρχε αυτό το κανάλι το οποίο δεν το πλημμύριζαν. Ο Μωυσής έχει ήδη θητεύσει ως πρίγκιπας επί 40 χρόνια, όπως γνωρίζουμε στην Αιγυπτιακή αυλή, πριν διαπράξει ένα φόνο και εκδιωχθεί από την Αίγυπτο. Όταν επιστρέφει λοιπόν γνωρίζει ότι εκεί υπάρχει ένα κανάλι το οποίο μπορεί σε δεδομένη στιγμή να μετατραπεί σε παγίδα θανάτου για τους διώκτες του. Γι' αυτό αντί φεύγοντας με το λαό του να πάρει την καθιερωμένη παραλιακή οδό από τη Μεσόγειο, πηγαίνει νότια για να συναντήσει την θάλασσα, την οποία είναι υποχρεωμένος να διαβεί. Δεν πάει λοιπόν στη θάλασσα, πηγαίνει στο κανάλι αυτό το οποίο, αφού περνάει ο ίδιος νύχτα, θα δει ο αναγνώστης, θα δει ότι η βίβλος γίνεται εξαιρετικά λεπτομερής και δικαιολογεί απόλυτα αυτή την ερμηνεία. Αφού περνάει ο ίδιος το ξηρό αυτό κανάλι και διαπορεύεται στην απέναντι όχθη, όταν το πρωί ο Φαραώ εισέρχεται στο κανάλι αυτό, το κανάλι αυτό χτυπιέται στα φράγματά του βόρεια και νότια, από την πλευρά της Ερυθράς θαλάσσης, η οποία είναι στάθμη, η οποία δεν υποχωρεί, η θαλάσσια στάθμη δεν υποχωρεί από μικροποσότητες νερού, πλημμυρίζει το κανάλι αυτό και πνίγει τους διώκτες του. Οι διώκτες του έπρεπε να πάρουν ένα θανάσιμο πλήγμα, διότι θα μπορούσαν να τους κυνηγήσουν ακόμα και μέσα στην Παλαιστίνη, την οποία περίπου εξουσίαζαν. Έπρεπε λοιπόν να δεχθούν ένα θανάσιμο πλήγμα, διαφορετικά η έξοδος δεν θα μπορούσε να τελειώσει παρά με μια σφαγή του λαού Ισραήλ, οπουδήποτε τους έβρισκε το απόσπασμα των υπέων του Φαραώ. Και αυτό που είπα υπέων, ενώ όλα τα ζώα έχουν πεθάνει, τα στρατιωτικά όλα που είναι καλά φυλαγμένα και μακριά από την δυνατότητα του Μωυσή, γιατί θυμάστε ότι και μια πληγή έλεγε τον θάνατο των ζώων. Και μόνο τον 20 των ζώων όμως έχουν επιζήσει. Εν πάση περιπτώσει, για να μην μπερδεύουμε τον ακροατή, υπάρχουν πάρα πολλές και εξαιρετικά ενδιαφέρουσες λεπτομέρειες στην αφήγηση που δείχνουν ότι εδώ πρόκειται για στρατήγημα και δεν έχει να κάνει με κανένα θαύμα. Δεν είναι η συμμετοχή οποιοδήποτε θεού. Κάποιος έχει ένα δαιμόνιο νου, έχει την δυνατότητα με δυναμούχα υλικά να δημιουργήσει οπλισμό, βιολογικό οπλισμό και να επιτεθεί με δυναμικότητα απέναντι των αντιπάλων του και να στήσει παγίδες. Φέρουν στην επιφάνεια έντονη την υποψία των δηλητηρίων στο πρώτο βιβλίο, στο δεύτερο βιβλίο, στον ένοπλο δόλο, τα όπλα του δόλου δηλαδή. Εκεί πλέον ξεκαθαρίζουν απολύτως τα πράγματα. Ναι. Και έξι διαφορετικά δηλητήρια εμφανίζονται εν τέλει και ονοματίζονται στα χέρια των προφητών. Έτσι πέφτουμε κυριολεκτικά από τα σύννεφα και από ένα αγαθό βιβλίο του Θεού φτάνουμε
θαυματουργική επέμβαση του Θεού δεν θα μπορούσε να ταιριάξει. Στη συνέχεια, περνώντας λοιπόν ο Μωυσής και φτάνοντας στο Σινά, εκεί είχαμε ένα λεγόμενο έτσι θαύμα από τη βίβλο, την λεγόμενη καιόμενη και μη κατακαιόμενη βάτο, όπου ομολογείται και μέσα στο ίδιο το κείμενο η παρουσία εξόδων αερίων και φυσική γεωθερμία δηλαδή στην περιοχή, πετρώματα, κρυστάλλους που σχηματίζονται από έξοδο αερίων, όπως είναι ο σάπφυρος, τα κορούντια δηλαδή, και εκεί πραγματοποιείται αυτό. Τι συμβαίνει, και εσύ έχεις κάνει πολύ σημαντική έρευνα πάνω στο θέμα και έχεις κατασκευάσει μάλιστα και μία καιόμενη και μη κατακαιόμενη βάτο. Αυτό το ξέρουν λίγοι. Ναι. Αν και φαίνεται σε κάποια βίντεο. Υπάρχει σε βίντεο στο YouTube, όποιοι θέλουν μπορούν να το δουν. Αναγνώστες, ναι, να πάνε στο YouTube και να χτυπήσουν Καλόπουλος καιόμενη βάτος, και έχει 2-3 εκπομπές όπου η κατασκευασμένη καιόμενη βάτος από μένα φλέγεται και δεν κατακαίγεται, και θα εξηγήσουμε αν προλάβουμε τον τρόπο με τον οποίο κατασκευάσαμε και το σκεπτικό που αντλήσαμε από την ίδια τη βίβλο. Η ερώτηση είναι, στην καιόμενη και μη κατακαιόμενη βάτο μπορούμε να δώσουμε εξήγηση ή είναι μια παραμυθολογία? Κατά ανάγκη όχι. Αναφέρω τον όρο παραμυθολογία γιατί όταν σήκωσα ένα άρθρο που λέει πόσο μυθικό και κακό μπορεί να είναι ένα βιβλίο πριν υποκινήσει υποψίες, το άρθρο αυτό μπορείτε να το βρείτε στο διαδίκτυο. Είναι δικό μου άρθρο από μια συλλογή παραδοξολογιών μέσα από τη βίβλο. Η βίβλος, το περίεργο είναι δεν περιέχει μόνο παραμυθολογίες. Θα είναι μια αφελής γενίκευση αν πούμε ότι το βιβλίο αυτό έχει μόνο παραμυθολογίες και το κλείσουμε. Δεν έχει παραμυθολογίες. Έχει και μυθολογικά στοιχεία με την έννοια ότι στο μύθο μέσα υπάρχουν σπέρματα αληθιών. Όταν λοιπόν βλέπουμε ένα μύθο για μια φλεγόμενη βάτο, καλά θα κάνουμε να αναζητήσουμε αυτό μπορεί να ερμηνευτεί ή είναι ένα εντυπωσιακό εφέ του διηγηματογράφου που θέλει να το περάσει. Το περίεργο είναι ότι η ίδια η βίβλος μας δίνει λαβές για να ερμηνεύσουμε την ίδια την λειτουργία της καιόμενης βάτου, αναφέροντας ότι στον τόπο όπου εμφανίστηκε η καιόμενη βάτος, το δάπεδο ήταν στρωμένο από σαπφύρους. Εγώ όταν συνάντησα τη λέξη αυτή, μη έχοντας γνώση, ανοίγοντας τα σχετικά βιβλία γεωλογίας και πετρωμάτων, βλέπω ότι ο σάπφυρος είναι ένα μπλε κουρούδιο. Με διάφορες αποφράσεις έχουν άλλα ονόματα. Η μπλε εκδοχή του κουρούδιου λέγεται σάπφυρος. Τι είναι λοιπόν το κουρούδιο? Το κουρούδιο είναι κρυσταλλώσεις οι οποίες εμφανίζονται μέσα από αεραγωγούς στο φλοιό της γης, από θερμά και ενδεχομένως έφλεκτα αέρια που έρχονται από τα βάθη, τα πετρελαιοφόρα βάθη του φλοιού και βγαίνουν και αυτά να φλέγονται στην επιφάνεια. Οι έξοδοι αυτοί, η αεραγωγή αυτή, που έχουν και ειδικό όνομα, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς πώς λεγόταν, αφήνουν εναποθέσεις στο εσωτερικό κρυσταλλώσεις διαφόρων χρωμάτων που λέγονται κορούδια. Το έδαφος λοιπόν στο οποίο εμφανίζει το θαύμα είναι στρωμένο από κορούδια. Για να υπάρχουν στην περιοχή κορούδια, η ίδια η βίβλος με το να μας παραδίδει τη λέξη σάπφυρος, μας παραδίδει και την γεωλογική κατάσταση του τόπου όπου εμφανίζεται το θαύμα. Για να υπάρχουν λοιπόν κορούδια άφθονα ώστε να στρωθεί ολόκληρο δάπεδο, θα πρέπει να υπάρχουν άφθονες αεροπηγές στην περιοχή αυτή. Και πράγματι, όπου υπάρχει γεωθερμία και πετρελαιοφόρος ορίζοντας, εμφανίζονται αυτόματες διηλύσεις από τα πτυτικά τα λεγόμενα του πετρελαίου, τα οποία παίρνουν την έξοδο προς την επιφάνεια και τις περισσότερες φορές, επειδή είναι πολύ καθαρά αυτά τα πτυτικά, όταν εμφανίζονται στην επιφάνεια αυτά να φλέγονται. Άρα έχουμε έναν τόπο όπου θα μπορούσαν να υπάρχουν σε σχισμένες βράχων ή σε κάποιο έδαφος κτλ. Κάποια σημεία όπου
μια αιώνια φλόγα ψιλοέκαιγε στα ορεινά της περιοχής. Αν σε αυτή τη φλόγα καθίσουμε οτιδήποτε επιστρωμένο με πυρήμαχο υλικό, θα φλέγεται, αλλά δεν θα καταφλέγεται. Εάν πάρουμε δηλαδή ένα κλαδί ή ένα θάμνο και τον βουτήξουμε μέσα σε πύλο, που είναι το καλύτερο πυρήμαχο υλικό, κατ' επανάληψη το βυθίσουμε, θα πάρει μια στρώση, επαναλαμβάνομενες στρώσεις από το πυρήμαχο αυτό υλικό, και αν το πετάξουμε μέσα σε μια φλόγα, η οποία καίει, θα βλέπουμε να υπάρχει ένα δεντρόσχημο, ένα θαμνόσχημο αντικείμενο μέσα στη φλόγα, το οποίο θα φλέγεται μεν, αλλά δεν θα κατακαίγεται. Έτσι λοιπόν, κάποια στιγμή, με ρώτησε ο γιος μου, εντάξει τα γράψει αυτά, μπορείς να κατασκευάσεις όμως μια τέτοια βάτα? Και πράγματι έκατσε και κατασκεύασα μια τέτοια βάτα, την οποία μπορεί να απολαύσετε, να είναι φλεγόμενη, αλλά να μην κατακαίγεται. Για να φύγουμε από εδώ, τα μυστήρια του Σινά είναι πάρα πολλά και ενδιαφέροντα και αποκαλυπτικότατα για την χρήση του πρώτου αυτού αλχημιστή, ας τον ονομάσουμε έτσι, ο οποίος είχε ένα μόνιμο εργαστήριο αλχημίας στη σκηνή του μαρτυρίου. Λέγεται ότι η φλόγα στη σκηνή του μαρτυρίου δεν έσβηνε ποτέ. Πράγμα που σημαίνει ότι ήταν ένα αιωνίως σε λειτουργία εργαστήριο παραγωγής διάφορων υλικών προχωρημένων για την εποχή εκείνη, και θα θαυμάσετε αν σας πω ότι υπάρχουν αποδείξεις πλέον, σύμφωνα με τις αφηγήσεις, ότι οι άνθρωποι αυτοί χρησιμοποιούσαν αυτούς πρώτους που χρησιμοποιούσαν την πυρίτιδα. Η πυρίτιδα είναι ένα εύκολο υλικό που εμφανιζόταν. Ναι, το έχεις αυτό, υπάρχει μέσα στο βιβλίο Ένοπλος Δόλος. Υπάρχει, ναι, υπάρχει και μάλιστα ναι. Υπάρχει και η συζήτησή μου, η συνομιλία μου μαζί με τον καθηγητή χημίας, τον κύριο Γιαννακουδάκη, που τον ερώτησα ευθέως. Λέω άνθρακας, αλάτι και κάφι μας κάνουν πυρίτιδα? Με κοίταξε περίεργος και μου λέει ναι, εσύ όμως που το ξέρεις? Λέω το διάβασα στη βίβλο. Και έκπληκτος ο καθηγητής για να μου λέει καλά, γράφει τέτοια πράγματα η βίβλος? Και όμως η βίβλος αναφέρεται κατ' επανάληψη σε εκρηκτικές καταστάσεις, όπου μάλιστα από ένα πυρ ξένων το οποίο προσφέρουν οι γη του πρώτου ιερέα, του αδελφού του Μωυσέως Ααρών, σκοτώνονται τα δύο παιδιά του, και η περιγραφή που γίνεται για την περισυλλογή των πτωμάτων τους και η όλη συμπεριφορά του πατέρα του Ααρών δείχνει ότι ήταν ατύχημα. Προσπάθησαν να δημιουργήσουν στο θυσιαστήριο ολοκαύτωση με την ανάμειξη των τριών αυτών υλικών, του θείου, του άνθρακα και του αλατιού. Το τριστενές άλας, το λεγόμενο νήτρο, αυτό που έχει 3 μέρη οξυγόνου, αν τα λέω καλά, δεν τα θυμάμαι και πολύ καλά. Αυτό είναι το νητρικό άλας που υπάρχει στις αλικές. Ναι, εγώ μάλιστα πήγα και μάζεψα από μια παρακείμενη εδώ αλική, από πώς το λένε, έχω μια λιμνούλα εδώ παραπάνω. Την μικρό λιμνική της Δοσκυλικής. Πηγαίνουν και κάνουν στο Κυλικής, μάλιστα Λασπόλουτρα. Και εκεί είχαν στήσει στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο το εργοστάσιο παραγωγής πυρίτιδος στη Γερμανία. Μαζεύανε το βρώμικο αλάτι της επιφανείας, είναι εμπλουτισμένο σε οξυγόνο. Όταν λοιπόν κλείνουμε αλάτι, κλείνουμε σε μια αεροστεγή συσκευασία, κλείσουμε αλάτι, είναι σαν να κλείνουμε μια αναγκαία μεγάλη ποσότητα οξυγόνου. Αν κλείσουμε θιάφι και άνθρακα και αλάτι, έχουμε όλα τα στοιχεία μιας παραγόμενης εκρηκτικής φλόγας, που αν είναι μέσα σε ένα κάλυμα, αυτό θα εκραγεί λόγω της διαστολής. Έτσι λοιπόν,
Οδυσσέος ήταν ένα προχωρημένο αλχημιστικό, ανιχνευτικό εργαστήριο παραγωγής όπλων. Δεν είναι τυχαίο που καθώς φεύγουν από την Αίγυπτο, περιμένουν 40 χρόνια στην Αίγυπτο για να μπορέσουν να αισθανθούν ικανοί να τα βάλουν με 14 πάνωπλα έθνη, τα οποία δεν τους θεωρούν καθόλου καλοδεχόμενους στην περιοχή τους, γιατί η περιοχή αυτή ανήκει ανέκαθεν στους Φιλιστέους. Αυτή ήταν περαστική από τον τόπο αυτό. Μάλιστα ο όρος Εβραίος θα πει περαστικός. Η βίβλος εμφανίζει τη λέξη Εβραίος στο πρόσωπο του Αβραάμ και λέει πήγαινε πες αυτόν τον περαστικό, και χρησιμοποιεί αντί τη λέξη περαστικό Εβραίου. Περαστικός λοιπόν στη γλώσσα των Χαναναίων Εβραίος σήμαινε περαστικός. Ο τόπος ήταν των Φιλιστέων, των Χαναναίων. 14 λοιπόν παρόπλα έθνη θα είχαν εξοντώσει στην πρώτη μάχη, εάν οι Ισραηλίτες καλωσφεύγουν από την Αίγυπτο, τολμούσαν να εισβάλλουν. Συνετός ο Μωυσής καθίζει το λαό του 40 χρόνια, μια πλήρη περίοδο, δεν ανάγκη να είναι 40 χρόνια, το 40 χρησιμοποιείται κατά κόρο στην Βίβλο για να δείξει μια πλήρη περίοδο. Κάποιο λοιπόν διάστημα μέχρι να αισθανθούν ικανοί να εισβάλλουν. Το να αποθηκεύσει λοιπόν υλικά, ικανά να ισοπεδώσει και να κατανικήσει 14 έθνη, εξηγεί την αναμονή εκτός Χαναάν, την 40 ετία αυτή η αναμονή του λαού Ισραήλ εκτός Χαναάν. Και όχι επειδή άλλα ότι αμάρτησαν και χιλιαδιό. Άλλωστε μετά παρουσιάζεται και μετά και οι επιθέσεις στους Φιλιστέους. Όταν ξεκινούν οι επιθέσεις αρχίζουν πλέον τα όργανα. Αρχίζουν και εμφανίζονται πραγματικά τα δυναμούχα αυτά υλικά στα χέρια, όλο ένα και πιο ξεκάθαρα στα χέρια των απογόνων του Αβραάμ. Μπορώ να αναφέρω αναλύω τουλάχιστον 15 μάχες, ίσως και περισσότερες, στις οποίες η χρήση δηλητηρίων γίνεται όλο ένα και πιο φανερή. Συχνά αναφέρω χαρακτηριστικό παράδειγμα την περίπτωση του Σαμψόν. Δεν ξέρω αν υπάρχει χρόνος να την πούμε, αλλά έχει ένα ενδιαφέρον. Ο Σαμψόν λέγεται, μπορεί να είναι και μυθολογικό, αλλά όπως είπα το μυθολογικό, το κέντρο του πάντοτε έχει ένα πυρήνα αληθείας. Ο Σαμψόν χάνοντας ένα στοίχημα, όχι καλό, ο Σαμψόν τα βάζει μια χιλιαρχία Φιλιστέων. Μια χιλιαρχία οργανωμένη, με σπαθιά, με αυτό ένα τακτικό σώμα στρατού. Και λέει ότι τους σκοτώνει όλους με μια σχιαγόνα γαϊδάρου. Τώρα, τι σχιαγόνα ήταν αυτή που κατάφερε να αντέξει έστω τις αμυντικές προσπάθειες 1000 στρατιωτών χωρίς να θρυψαριστεί, από ένα άλλο θέμα. Σκοτώνει εν τέλει 1000 και αυτός μένει ανέπαφος. Στο τέλος η αφήγηση μας κάνει τη χάρη με ένα λογοπαίγνιο να μας προβληματίσει λέγοντας, βάζοντας στα χείλη του Σαμψόν την εξής περίεργη δήλωση. Θεέ μου, λέει, εσύ δια της δυνάμεώς σου, τώρα ποιος Θεός και ποιας δυνάμεως είναι ζητούμενα, με κατέστησες ικανό να σκοτώσω 1000 Φιλιστέους. Και τώρα θα μ' αφήσεις να πεθάνω από τη δίψα. Δίψασε ο Σαμψόν και κλαίγοντας παρακαλούσε τον Θεό για λίγο νερό. Εγώ στην έρευνά μου, επειδή κοντοστεκόμουν συνεχώς σε κομβικές λέξεις, απορούσα λέγοντας, αν είχε κιλόπονο θα μας το έλεγε, αν είχε οποιαδήποτε άλλη σωματική ανάγκη θα μας την παρουσίαζε, αν είχε οτιδήποτε άλλο, γιατί μας λέει για τη δίψα του. Μήπως θέλει να παραπέμψει τους μελλοντικούς αναγνώστες του περιστατικού σε μια στοχαστική διερεύνηση για να καταλάβουν πώς επιτέλους σκοτώθηκαν οι κύριοι άνθρωποι. Και γράφω στους αναγνώστες, κλείστε το βιβλίο, μπροστά σας υπάρχει νερό να κάνει μπάνιο ο Σαμψόν, αλλά δεν το πει. Πού είναι το νερό? Και μου γράφουν ή μου τηλεφωνούν διάφοροι αναγνώστες που λένε ότι πράγματι έκλεισα το βιβλίο για να δω αν μπορώ να βρω πού είναι το νερό. Και όμως λοιπόν ο Σαμψόν, σκοτώνοντας μια χιλιαρχία, έχει άφθονο νερό, αλλά κλαίει λέγοντας
θα πεθάνει από τη δίψα. Ποιο είναι και πού το άφθονο νερό. 1000 φαντάροι τότε δεν είχαν λίγο νερό μαζί τους για να ξεδιψάσει ένας άνθρωπος. Πώς θα στείνανε τη μεσημεριανή μαρμίτα. Θα αμολιόταν ένας εδώ και ένας εκεί να βρουν νερό για να πιούν και να στήσουν το καζάνι για να τραφούν στο επόμενο γεύμα τους. Μία χιλιαρχία λοιπόν, και το γράφω ξεκάθαρα με πολλά άλλα παραδείγματα από στρατιωτικούς οι οποίοι παραδέχονται ότι είναι αδύνατο σε οποιαδήποτε εποχή τακτικός σώμα στρατού να μην έχει παγούρια και μουλάρια με νερό μαζί του. Δεν γίνεται. Λοιπόν, για να φέρετε η δίψα του Σαμψόν λοιπόν, θέλει να μας βάλει να καταλάβουμε ότι το νερό που έχουν μαζί τους, αλλά δεν ποτέ πιο Σαμψόν ευθύνεται και για τον θάνατό του. Απλώς ο Σαμψόν με τη γαϊδουρώσια αγώνα πέρασε από πάνω τους και τους αποτέλειωσε. Κατάκητοι όντες και κουράστηκε να αποτελειώνει και να σκυλεύει χιλίους τους οποίους τάισε ένα βιολογικό ή άλλο δηλητήριο. Το κρεατά το ότι παραπέμψε σε αγώνα γαϊδάρου, μπορείτε να υποθέσετε ότι βρήκε ένα σάπιο γάιδαρο, τον έκανε αριάνι, τον έριξε στο βαρακί με το ριάκι, ήπιαν οι φαντάροι, πέσανε κάτω οι μηχανείς με κιλόφωνα και χιλιάδες άλλα συμπτώματα και πέρασε από τους άνετα από πάνω και τους ξέκανε. Αυτή σας φαίνεται μια κακόβουλη ερμηνεία. Αλλά είναι τόσα πολλά τα στοιχεία μέσα στη Βίβλο, ειδικά στην είσοδο των Ισραηλιτών στην Αίγυπτο. Ναι. Τόσα πολλά τα στοιχεία που παραπέμπουν σε δηλητήριο, που θα καταλάβετε ότι οι ερμηνείες αυτές δεν προέρχονται από κακόβουλη διάθεση. Και είναι περίεργο που δεν έφτασαν πολλοί και μεγάλοι ερευνητές του παρελθόντος στην ερμηνεία των δηλητηρίων. Σας πληροφορώ ότι αν πράγματι πριν από κάποιους αιώνες ή από την αρχή που ήρθαμε αντιμέτωποι με το περίεργο αυτό βιβλίο, φτάναμε στην εκδοχή των δηλητηρίων, ο χριστιανισμός και οποιαδήποτε άλλη βιβλική φιλολογία δεν θα είχε κανένα περιθώριο εξάπλωσης. Θα σου αναφέρανε τη βίβλο και θα έλεγες το βιβλίο με τα δηλητήρια. Αυτό θα έλεγε για απάντηση οποιοδήποτε και θα του έλεγε 2-3 δηλητηριώδεις, ξεκάθαρα δηλητηριώδεις επιθέσεις του λαού αυτού ή του ιερατείου, για να μην ενοχοποιήσουμε το λαό. Ο λαός συνήθως δεν ήξερε τι ακριβώς συμβαίνει και το απέδιδε σε δόγμα. Λοιπόν, λίγοι είναι οι άνθρωποι που έχουν επίγνωση του τι ακριβώς συμβαίνει πάντα. Εάν περάσουμε μετά από όλα αυτά τα γεγονότα και την επικράτησή τους στην περιοχή της Παλαιστίνης, θα φτάσουμε σε σημεία μετά που είχε εγκατασταθεί το ιερατείο το Ιουδαϊκό στην περιοχή και βλέποντας, αν πάμε στο λεγόμενο θαύμα του προφήτη Ηλία, στο θαύμα του προφήτη Ηλία. Προφήτη Ηλία λες. Ναι. Πρέπει να πω 2-3 περιστατικά ακόμα, γιατί ακούγεται λίγο βαριά η κατηγορία που θα κάνει ξεκάθαρο λίγο περισσότερο η χρήση των δηλητηρίων. Καθώς πριν φτάσουμε στο θαύμα, στη δράση του Ηλία, που αφορά αυτά αναφλεγόμενα υλικά, επιμένω στα δηλητήρια, διότι η προσωπική μου προσφορά στο συγγραφικό μου αυτό έργο είναι κυρίως η εμφάνιση των δηλητηρίων σαν ερμηνευτικό ενδεχόμενο για τα θαύματα των προφητών της Βίβλου. Αναφέρεται μια περίπτωση της Ιγέ. Η Ιγέ, γράμμα αλφα είναι μια μικρή περιοχή που πρέπει να κατακτήσουν, αλλά το δυστύχημα είναι ότι δεν έχει τρεχούμενα νερά. Οι άνθρωποι αυτοί μόλυναν τα νερά, έπιναν από τα νερά αυτά τα υποψήφια τους οι αντίπαλοι τους και μετά ασθενείς και κυλοπονώντες ήταν αδύνατον να αντισταθούν και τους ξεκλήριζαν. Η Ιγέ είναι λοιπόν μια μικρή περιοχή που από τα αρχαιολογικά ευρήματα δεν μπορούν να αναφέρουν ότι κατοικείται περισσότερο από 3.000 ανθρώπους. Εάν βάλεις 3.000 ανθρώπους, βάλε τους μισούς ότι είναι μάχημοι, 1.500 άνθρωποι είναι μάχημοι όλοι και όλοι. Στέλνει 3.000 ανθρώπους, 3.000 φαντάρους δικούς του, μαχητές δικούς του, ο Ιωσήφ, ο Ιησούς του Ναβί, για να τους κατακτήσουν. Και στο κατοφερές, στην κατηφόρα, ή
αίτητο, αναγκάζεται να στείλει ολόκληρο το στρατό του 30.000 άνδρες. Λέει, μας περιπτώσει κάποιες πολλές χιλιάδες ανθρώπους, πολλαπλάσιους, υπερπολαπλάσιους των χιλίων φαντάρων που είναι στη ΓΕ, για να καταφέρει και πάλι με στρατήγημα να κάψει την αγωνιστικότητα, και να κάψει τα σπίτια τους των κατοίκων της ορεινής ΓΕ. Αυτό τι δείχνει? Ότι επειδή τα ριάκια τα οποία χρησιμοποιούσαν για να στείλουν το ασθενοποιό υλικό στους αντιπάλους τους, δεν μπορεί να πάνε προς τα πάνω. Δεν είχαν την δυνατότητα στην ΓΕ το μακρύ χέρι του Γιαχβέ, του Θεού της Παλαιάς Διαθήκης, να πλήξει με τα δηλητήρια τους κατοίκους αυτούς και έτσι υπέστησαν πανολεθρία. Μια άλλη περίπτωση είναι ότι ενώ το να νικήσεις μια πόλη σε συμφέρει να κρατήσεις τα ζώα, τις γυναίκες, τις νεαρές, να κρατήσεις τα αντικείμενα του τόπου, αξίας κτλ. Κάποιες φορές υπάρχει η εντολή, δεν θα αφήσετε κανέναν και τίποτα ζωντανό. Παν το έχον πνοή. Δηλαδή, από τα ζωντανά μέχρι τους ανθρώπους, κάθε ηλικίας και κατάστασης, θα τους σκοτώσετε όλους. Υπάρχει αυτή η περίπτωση του Σαμουήλ που δίνει την εντολή στον Δαβίδ, όχι τον Δαβίδ, τον προηγούμενο του Δαβίδ βασικά. Σαούλ. Τον Σαούλ, μπράβο. Αλλά ο Σαούλ δεν ξέρει τι ακριβώς συμβαίνει και κάποια τροφαντά ζώα τα κρατάει. Κάποιους σκλάβους, σκλάβες κτλ. Τους κρατάει. Όταν ο Σαμουήλ βλέπει ότι αυτός παρήκουσε την εντολή του Θεού, του λέει το περιβόητο ότι η υπακοή, λέει θα μπαίνουμε και θα τα θυσιάσουμε στο Θεό, λέει, για να τον ευχαριστήσουμε με θυσίες. Δεν θέλει λέει θυσίες, αυτός υπακοή θέλει. Και στέλνει να σκοτώσουν αυτά τα ζώα και τους ανθρώπους που κράτησε για τους δικούς του λόγους ο Σαούλ ζωντανός. Έπρεπε λοιπόν οτιδήποτε να αφανιστεί. Και περιέργως, όσοι μετήχαν στη μάχη αυτή, έπρεπε επί 7 μέρες να κάθονται έξω του στρατοπέδου και να πλένονται με ένα είδωρ εξαγνισμού το οποίο περιείχε άνθρακα, δηλαδή στάχτη. Σήμερα αποδεικνύεται ότι το σταχτό νερό και ιδιαίτερα η στάχτη είναι το καλύτερο απορροφητικό υλικό μικροβίων και άλλων παθογόνων υλικών και ουσιών. Αυτοί οι άνθρωποι επί 7 μέρες, όσο κρατάει η επόαση οποιονδήποτε άλλων ασθενειών όπως του άνθρακα κτλ. Που είναι 7ήμερος η επόασή του, 7 μέρες ήταν εκτός στρατοπέδου. Αν δεν εμφανίζαν συμπτώματα, τότε μπαίνανε μέσα. Και μάλιστα επιμερώς δεν μπαίνονταν μόνο οι ίδιοι, αλλά επιμερώς έβλεναν και τον στρατιωτικό τους εξοπλισμό, όπλα, δώρατα, οτιδήποτε άλλο. Αρχίζει λοιπόν σιγά σιγά η αφήγηση και μας βάζει σε έναν προσεκτικό κόσμο διαχείρισης δηλητηρίων. Και δεν είναι μόνο αυτό, είναι πάρα πολλές οι αφηγήσεις όπως οι 300 στάμνες του Γεδεών. Ο Γεδεών ανεβαίνει, η μάχη του Γεδεών περιγράφεται τόσο ξεκάθαρα που δεν σημαίνει καμιά αμφιβολία ότι πρόκειται για συγκεκριμένη τοπογραφία ευνοϊκή για τη χρήση δηλητηρίων, δηλαδή μαγκανίας, του νερού που πίνουν οι αντίπαλοι, γιατί οι αντίπαλοι στρατοπεδεύουν κατά χιλιάδες κάτω στην κοιλάδα, ενώ αυτοί καταλαμβάνουν τις πηγές που τροφοδοτούν με νερό την κοιλάδα. 300 ιδρύες εμφανίζονται στα χέρια τους, οι Βίρους λέει ότι είναι άδειες, εμείς υποθέτουμε ότι 300 ιδρύες δεν ανεβαίνουν χωρίς λόγο οι άδειες πάνω στις πηγές του νερού. Αν πράγματι με 300 ιδρύες γεμάτες με κατάλληλο υλικό μαγκανίας φτάσουμε στις πηγές, τότε μπορούμε, αδειάζοντας επί 1 λεπτό την ιδρία στις πηγές, να κρατήσουμε μολυσμένο το ριάκι από το οποίο ιδρεύονται οι αντίπαλοι μας κάτω στην κοιλάδα επί 5 ώρες. Στις 5 ώρες αυτές του καυτού ήλιου της Παλαιστίνης δεν θα υπήρχε άνθρωπος που να μην γεμίσει το παγούρι του, να μην ξεδιψάσει
από το λαχταριστό παρακείμενο χήμαρο στο οποίο έχει στρατοπεδεύσει. Όταν κατεβαίνουν λοιπόν, είναι όλοι ασθενείς και παραπέοντες και πηγαίνουν και τους σκοτώνουν με απόλυτη άνεση μόνο 300 άνθρωποι. Αυτά αναφέρει η βίβλος, αναφέρει ότι μέσα από την Κιβωτό πάντα έπαιρναν τα μαρτύρια. Δεν μπορούμε να τα αναφέρουμε γιατί. Να σου πω γιατί. Δεν μπορούμε να αναφέρουμε όλα τα 37 παραδείγματα, διότι θα μας λείψει αρκούντος το αποδεικτικό υλικό και θα φανούμε περίεργοι σε αυτό που μας ακούει. Ενώ διαβάζοντας το βιβλίο, όπου με άνεση χρόνου και ανάπτυξης μπορεί να δει κανείς γιατί φτάνουμε σε αυτό το συμπέρασμα. Τώρα επιγραμματικά, προκλητικά θα έλεγα, αναφερόμεθα στα δηλητήρια της βίβλου, χωρίς να παραθέτουμε όλο το αναγκαίο αποδεικτικό υλικό που σημειωτέων απορρέει από τα ίδια τα λεγόμενα της βίβλου. Και όχι από κακή δική μας φαντασιακή προσθήκη. Αυτό λέω, ναι. Πώς? Αυτό λέω, ναι, ότι η ίδια η βίβλος ομολογεί. Εσύ διάβασες τα 3 πρώτα βιβλία, λες. Σου έμεινε καμιά απορία ότι εδώ πρόκειται για τη χρήση δηλητηρίων? Όχι βέβαια, τα αναφέρει το ίδιο το κείμενο. Μπράβο. Σου έμεινε μήπως η εντύπωση ότι ο συγγραφέας μπρόχνει τα πράγματα επίμονα στο να εμφανιστούν δηλητήρια? Μόνο το αντίθετο συμβαίνει. Επίμονα σε αυτή την κατεύθυνση σμπρώχνει η ίδια η αφήγηση. Μα είναι κατανοητό, μπορεί να γίνει κατανοητό ότι αυτό το βιβλίο, το οποίο το κρατούσε μυστικά το κρυφά πάντα του μέσα το Ιουδαϊκό Ερατείο, δεν το διάβαζε οποιοδήποτε παρά μόνο οι ιερείς, οι ραβίνοι. Για να ξέρουν να χρησιμοποιούν τα κατάλληλα πράγματα. Τώρα το ότι μετά αργότερα κατόρθωσαν και τους το πήραν και κυκλοφόρησε το βιβλίο, είναι άλλη ιστορία αυτό μετά. Έτσι. Απάντησες τώρα στην ερώτηση. Καλά, αφελείς είναι οι συγγραφείς αυτού του βιβλίου ώστε να βάλουν τόσες πυκνές αναφορές για τη χρήση δηλητηρίων μέσα στη βίβλο, έστω ελαφρώς συγκαλυμμένες? Όχι, διότι το βιβλίο, όπως πολύ σωστά είπες, προοριζότανε για την ιερατική εξουσία και μόνο. Όπως αναφέραμε προηγουμένως, ο ίδιος ο Σαούλ που είναι βασιλιάς δεν γνώριζε τι ακριβώς συμβαίνει. Αν δεν γνώριζε θα τολμούσε να φέρει μολυσμένα κοπάδια στο στρατόπεδο του Ισραήλ, ενώ του είπαν να τα εξοντώσει. Έτσι λοιπόν καταλαβαίνουμε ότι το βιβλίο αυτό περιέχει αυτές τις σχεδόν ξεσκέπαστες ομολογίες, επειδή ακριβώς ήταν ένα κείμενο μόνο για μοιημένους. Αργότερα βέβαια, όπως σωστά είπες, επί Πτολεμαίου Δευτέρου, Μπράβο, το μέσο φιλάδελφος το πήρε. Τους άρπαξε κυριολεκτικά τα βιβλία αυτά και τους υποχρέωσε από ανθρώπους που δεν ξέρανε, δεν ήταν καν ιερείς, τους υποχρέωσε να μεταφράσουν. Βέβαια, ενώ το βιβλίο αυτό ξεσκέπαστε στα χέρια μας, από την εποχή του Πτολεμαίου του Δεύτερου, του 200 τόσο π.Χ. μέχρι σήμερα, δεν το πήρε κάποιος στα χέρια του και επιμένω σε αυτό, δεν είναι ευκαιρία κάφκησης, δεν το πήρε με την επιμέλεια που έπρεπε για να φτάσει εγκαίρως στα δηλητήρια, για να δημιουργήσει μια ισχυρή κατακραυγή εναντίον των αγαθόσχημων λόγων και ισχυρισμών της βίβλου, που θα κατεδίκαζαν τη βίβλο σταδιακά σε αφάνεια. Τώρα είναι ίσως μάλλον αργά, διότι και να γνωρίζουμε την απάντηση, η διάδοσή της όπως προαναφέραμε, τόσο ταχύτατη, τόσο μεγαλειώδης, που αυτό το πράγμα, αυτός ο ογκώδης, αυτός ο αστεροειδής που χτύπησε το πλανήτη Γεία αρχής γενομένου από το Αβραάμ και μορφωμένο και αποκρισταλωμένο σε ένα βιβλίο που λέγεται βίβλος, δεν θα σταματήσει την πορεία του εύκολα. Ζούμε λοιπόν σε ένα κλίμα μιας παγκόσμιας καταστροφής, σε μια Ιουδαϊκή χημεία. Ζούμε σε ένα κλίμα όπου ο Ιουδαϊσμός μπορούσε άνετα να κολυμπήσει προς πάσα κατεύθυνση, επειδή είχε τη συμπάθεια των βιβλικών ηρώων, τη συμπάθεια και την συμμετοχή στην πίστη της βίβλου άπειρων λαών. Πραγματικά ζει σε ένα χώρο άπλετης αποδοχής, έχει μετατρέψει το μισό και παραπάνω πλανήτη σε Ιουδαϊκή χημεία και μπορεί να εξαπλώνει
τις επαγγελματικές, τις επεκτατικές, τις τραπεζιτικές επιδιώξεις του, τις πολιτισμικές, χωρίς ιδιαίτερα εμπόδια. Σκέψου ότι στη χώρα μας έχουν ιδρύματα τα οποία δεν φορολογούνται. Και ενώ αυτοί διαπρέπουν, οι βαριά φορολογούμενοι υπόλοιποι βιοτέχνες και Έλληνες δεν μπορούν να τους συναγωνιστούν. Με αποτέλεσμα αυτοί να γιγαντώνονται και εμείς να αφανιζόμαστε. Σίγουρα. Εννοώ. Λοιπόν, βλέπουμε τους τραπεζίτες να στείλουν ό,τι τραπεζιτικό και οικονομικό άθλο και παιχνίδι θέλουν, χωρίς εμείς να έχουμε ούτε καν την υποψία, ούτε καν τη διάθεση να τους ελέγξουμε. Έχουν γίνει τα μύρια τόσα οικονομικά έκτροπα που κυριολεκτικά κοντεύουν να αφανίσουν την Ελλάδα, γιατί εκεί πηγαίνουμε και νομίζω ότι στο τελευταίο πλέον δεν έμεινε καμιά αμφιβολία ότι οι Ιουδεοκρατούμενες, και δεν αναφέρω όλους τους Ιούδεους, έτσι, αναφέρομαι στην Έλλη, πάντοτε ο Ιουδαϊσμός ήταν ένα σύμμικτο πλήθος, από την έξοδο ακόμα. Και οι μόνοι πραγματικοί Ιουδαίοι ήταν φιλοί του Μωυσέως, οι Λεβίτες. Οι Λεβίτες ήταν οι τεμπέληδες που περιδιάβαιναν εδώ θρικίδε και είχαν τον δεκατισμό, την φορολογία όλων των υπολείπων φυλών και ζούσαν άνετα χωρίς να εργάζονται, λέγοντας μόνο αλληλούια και ευλογώντας τους υπολείπους. Αρμέγοντας φυσικά από τον μόχθο των υπολείπων. Και ο ίδιος ο λαός Ισραήλ στα 11-12 του, γιατί είναι 12 οι φυλές μία η εκλεκτή, η φυλή του Λεβί, τα 11 υπόλοιπα έχουν τραβήξει τα πάνδυνα. Έχουν τραβήξει κυριολεκτικά τα πάνδυνα. Σε βαθμό που ένας σήμερα απλός Εβραίος να λέει ότι δεν είναι καθόλου εύκολο να είσαι Εβραίος. Οι άνθρωποι αυτοί ζουν σε ένα καθεστώς σκληρής θεοκρατίας, με ό,τι αυτό σημαίνει, και υποφέρουν τα πάνδυνα, συνδράμοντας, θέλοντας δεν θέλοντας, σε οποιαδήποτε σχέδια εκπονήσει η βασική τους αρχή, και είναι αυτή η βασική αρχή, το κουκούτσι μέσα σε κάθε άτιμη πράξη που διευθύνει τον επεκτατισμό τους, την αρπακτικότητά τους και όλα τα αρνητικά, τραπεζιτικά κλπ. Στοιχεία που σήμερα έχουμε εμείς απέναντί μας. Έτσι λοιπόν η βίβλος, για να τελειώσω και να αφήσουμε ίσως μια ευκαιρία σε κάποιον να πει τη γνώμη του ή να μας ρωτήσει κάτι, πώς θα το έβλεπες αυτό. Να πούμε ένα τελευταίο κλείνοντας, μια και φτάσαμε, κάναμε ένα κύκλο έτσι από τον Αβραάμ μέχρι περάσαμε στην Αίγυπτο και μετά πάλι στην Παλαιστίνη με τα γεγονότα όλα αυτά. Να πούμε ένα τελευταίο για τους προφήτες, ας πούμε, να περάσουμε από την ηλιοτριχρησία σε αυτό που είπα πριν κιόλας και στο περιστατικό με τον προφήτη Ηλία. Τι σε εντυπωσίασε στο περιστατικό, για θύμισέ μου. Ενώ όταν το παρουσιάζει κάποιος οποιοσδήποτε χωρίς να έχει διαβάσει το κείμενο. Στο θυσιαστήριο. Ναι, ενώ όταν το παρουσιάζει κάποιος χωρίς να έχει διαβάσει το κείμενο, παρουσιάζεται σε ένα εντελώς μεταφυσικό έτσι φαινόμενο περιστατικό, το οποίο κατάφερε να βάλει φωτιά στο βωμό, ας πούμε, με τα ξύλα. Ενώ διαβάζοντας το κείμενο και δει τις αναφορές για πυρητόλιτους και για το νερό που έριξε πάνω και έγινε χημική αντίδραση, καταλαβαίνει ότι κάτι άλλο συνέβη για να συμβεί αυτό για να έχουμε αυτό το περιστατικό. Και το ομολογεί η ίδια η βίβλος, δεν είναι λόγια τώρα οποιοδήποτε να τα λέει εξωγενής παράγοντας. Θα πω μόνο δύο λόγια και ίσως να το ξαναναφέρουμε σε μια άλλη εκπομπή για να φτάσουμε ίσως και μέχρι την Καινή Διαθήκη, αν νομίζεις, μια άλλη φορά. Ο Ηλίας, τον αναφέρω ως πυροτεχνουργό. Ο Ηλίας έχει να κάνει συνεχώς με φωτιές. Στην προκειμένη περίπτωση το ότι προκαλεί τους αντιπάλους του. Και δεν είναι άσχετο αυτό το πρόσωπο με τη σημερινή έτσι, με την, πώς να το πω, με το θρησκευτικό δρόμενο της σημερινής χώρας, ας πούμε, όπου σε διάφορες βουνοκορφές βλέπουμε τα κλεισάκια του προφήτη Ηλία, έτσι, ο οποίος είναι αυτό το πρόσωπο της Παλαιάς Διαθήκης. Όλες οι βουνοκορφές. Στην Αθήνα ήμουνα και λέω εκεί πάνω τι
προφητηλίας. Αλλά του λέω, αυτό το υπέροχο ύψωμα δεν θα μπορούσε να δημιουργηθεί κάτι άλλο επιστημονικό, κάτι ένα ερευνητικό κέντρο κτλ. Και ο παράδειγμα κλεισάκι της προφητηλίας, δεν θυμάμαι ποιος λόφος είναι. Βάσει περιπτώσει, όλοι οι λόφοι της Ελλάδος είναι προφητηλία. Στον Όλυβο έχουν προφητηλία. Δεν είχε πέρασε από τον Όλυβο ο προφήτης Ηλίας. Χάθηκαν οι Έλληνες ήρωες, οι όποιοι να πούμε για να βάλουμε στον Όλυβο και βάλαμε την προφητηλία. Ο προφήτης Ηλίας είναι μια προκλητική προσωπικότητα η οποία δεν διαπρέπει κυρίως ένα άλλο άθλο, την περίπτωση του Σεναχηρίμ, στους ιστορικούς πλέον χρόνους. Έρχεται ο Σεναχηρίμ και στρατοπεδεύει κάτω από τα τείχη της Ιερουσαλήμ. Και λέει, καλά, λέει, εγώ πέρασα, λέει, από την Ασσυρία μέχρι την Αίγυπτο, δεν μ' αντιστάθηκε κανένα, γιατί 180.000 στρατό Σεναχηρίμ. Μιλάμε για τους ιστορικούς χρόνους πλέον. Και του λένε οι Φιλιστέοι, αυτοί, λέει, κάτι κάνουν με τα νερά. Και αν θες, λέει, άρχοντά μου, λέει ο Φιλιστέος στον αρχηγό του βασιλέως Σεναχηρίμ, τον στρατηγό, του λέει, αν θέλεις να μην έχεις απώλειες, λέει, κατέλαβε όλες τις πηγές. Και τότε, λέει, δεν θα πάρεις τίποτα. Γιατί αυτοί κάτι κάνουν με τα νερά. Του λέει ένας Φιλιστέος, είχαν πάρει επιτέλους χαμπάρι, κάτι σημαίνει με τα νερά. Λοιπόν, κατέλαβε πράγματι όλες τις πηγές και τρελάθηκαν οι άνθρωποι της Ιερουσαλήμ οι οποίοι είχαν περικυκλωθεί. Γιατί ζούσαν ένα ασφυκτικό κλειό, χωρίς νερό και χωρίς. Αλλά είχαν μια πηγή η οποία ήταν μέσα στην Ιερουσαλήμ. Και καταλαμβάνοντας τις πηγές, το μόνο διαθέσιμο νερό για τα στρατεύματα της Ιερουσαλήμ ήταν μια δεξαμενή έξω από τα τείχη της Ιερουσαλήμ. Αυτοί μπορούσαν να χρησιμοποιήσουν μέσα από τα τείχη το καθαρό νερό, αλλά δηλητηρίασαν, ρίχνοντας το ριάκι που κατέληγε στην δεξαμενή έξω από την Ιερουσαλήμ, έριξαν τα δηλητήριά τους. Και επειδή ιδρεύεται όλο το σώμα που είχε στρατοπεδεύσει έξω από την Ιερουσαλήμ από τη δεξαμενή αυτή, βλέποντας ο Ισαΐας ότι έχουν ήδη βγει και ότι σε λίγο θα έχουν τα συμπτώματα της παθολογίας, εξηγεί ότι δεν θα προλάβεις να ρίξεις ούτε βέλος ενάντια της Ιερουσαλήμ. Από τη μύτη, λέει, θα σε πιάσω με χαλκά και θα σε σύρω από εκεί που ήρθες. Πράγματι, την επαύριο, λέει, 180.000 άνθρωποι ήταν ξαπλωμένοι στο έδαφος και πήγαν τους αποτέλεσαν. Επί σειρά εβδομάδων, λέει, λατούσαν τα υπάρχοντα του στρατοπέδου της Ιερουσαλήμ. Οι ερμηνευτές λένε ότι κάποιος λοιμός, κάτι έπιασε ξαφνικά το στράτευμα του Σεναχηρίμ και ματέωσε την επίθεση, την καταστροφική επίθεση κατά της Ιερουσαλήμ. Το σίγουρο είναι ότι στο Σύριο αυτών των δηλητηρίων ο Ισαΐας δεν θα μπορούσε να προφητεύσει το θάνατο ή την επικείμενη ήττα του τεράστιου αυτού στρατού αν δεν είχε γνώσεις που του έλεγαν ότι οι άνθρωποι αυτοί σε λίγο θα είναι μηθανείς. Αυτό για τα δηλητήρια. Όσον αφορά για την αντιμετώπιση, την αυτανάφλεξη του θυσιαστηρίου, θα επανέλθουμε μια άλλη φορά για το λόγο ότι αυτή η αυτανάφλεξη έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον και νομίζω ότι στο υπόλοιπο του χρόνου μας δεν θα είμαστε πλήρεις αν τα αναφέρουμε. Ναι, εντάξει, σήμερα καλύτερα επικεντρωθήκαμε περισσότερο στη δηλητηριοχρησία. Στα δηλητήρια. Μετά θα πάμε στα. Θα μπορέσουμε να κάνουμε μια εκπομπή να πάμε σε άλλες πρακτικές. Για να μην το κάψουμε γρήγορα και αφήσουμε ανεπαρκείς απαντήσεις στην συνέντευξη αυτή, κατάλαβες. Ναι. Εγώ θα ήθελα, αν θέλεις και εσύ, ναι, αν κάποιος μας παρακολουθεί, να δώσεις ένα τηλέφωνο 22... να τοποθετηθούν ή να μας ρωτήσουν ό,τι νομίζουν. 22-630 είναι το τηλέφωνο. Για κόσμο που είναι εκτός νησιού 22-54-0 22-630. Αλλά εντάξει, γενικώς αυτός είναι ο αριθμός που καλούμε. 22-54-0 22-630. Είναι και στο Facebook, μπορούν να γράψουν Ελιάς Γιώργος ή Μιχάλης Καλόπουλος με λατινικούς χαρακτήρες. Να γράψουν οτιδήποτε σε σχόλια και να απαντηθεί. Επειδή λίγο η φωνή σου έχει κάποιες διακοπές, αν θες επανέλαβε το τηλέφωνο, μήπως δεν το έχουν ακούσει. Ναι, λοιπόν το τηλέφωνο είναι 22-54-0 22-630 είναι το τηλέφωνο. Και στο διαδίκτυο το προφίλ μου είναι εμένα Ελιάς Γιώργος με λατινικούς χαρακτήρες και φυσικά και στον κύριο Καλόπουλο μπορείτε Μιχάλης Καλόπουλος με ελληνικούς χαρακτήρες. Να γράψετε στις σχόλια, στις κοινοποιήσεις, τις αντίστοιχες.
Λοιπόν, εντάξει, νομίζω κάναμε μια καλή έτσι, όσο μας κατάφερε ο χρόνος μας άφησε. Ναι, είναι περίπου μία ώρα και ναι. Νομίζω ότι να μην κουράσουμε περισσότερο. Ναι. Ναι. Γιατί τα θέματα αυτά για τους πολλούς οι οποίοι λίγο ή πολύ θρησκεύονται είναι πικρά. Ναι. Έχουμε μεγαλώσει σε ένα κλίμα θρησκευτικού εφησυχασμού, το οποίο είναι κυριολεκτικά καταστροφικό. Η αμφισβήτηση, ακόμα και η χειρότερη, σου αφήνει μια παιδεία, σου αφήνει ένα μηχανισμό αμφισβήτησης, μια επιφύλαξη, σου δίνει εναλλακτικές απαντήσεις και προσεγγίσεις. Ενώ αυτό το σύστημα της πίστης, το ανατολίτικο, της απόλυτης αποδοχής, θυμίζει την ανατολίτικη μυρολατρεία. Δεν είναι μεσογειακό, δεν είναι ελληνικό και σίγουρα δεν προάγει τη σκέψη και την ανανέωση, την αναζήτηση, την διόρθωση. Ναι, μισό λεπτό λίγο γιατί έχω μια γραμμή. Ναι. Μισό λεπτό. Ναι. Καλησπέρα. Θες να το ρωτήσεις ή να το σε βγάλω στον αέρα? Ναι, βεβαίως, ναι. Ναι. Α, για το λες για τον τύφο στην Αθήνα. Ναι, έχει ακουστεί, εγώ όπως ξέρω εγώ, έχει ακουστεί κάτι τέτοιο, για ότι οι Σπαρτιάτες με καράβι κάποιον πέρασαν. Που είχε τύφο δηλαδή και μετέδωσε την ασθένεια. Ναι, αυτό το έχω ακούσει. Θα το ρωτήσουμε μήπως το ξέρει καλύτερα. Εντάξει, ευχαριστώ. Λοιπόν, κάναμε μια μικρή διακοπή. Είχαμε ένα τηλεφώνημα. Μιχάλη, μας ακούς κανονικά? Ναι, δεν αφορούσε την εκπομπή. Την εκπομπή αφορούσε. Λοιπόν, ρωτάει ένας φίλος. Άκουσε αυτό τις αναφορές που υπάρχουν στη βίβλο για τη λειτουργιοχρησία μέσω του ύδατος στους Φιλιστέους και ρωτάει μήπως υπήρξε κάτι παρόμοιο στην περίπτωση ή τουλάχιστον κάποια αρρώστια στην περίπτωση του Πελοποννησιακού πολέμου μεταξύ Αθηναίων και Σπαρτιατών, εκ μέρους των Σπαρτιατών δηλαδή μέσα στην Αθήνα, με τον τύφο που υπήρξε μετά το λοιμό. Υπάρχουν τουλάχιστον δύο περιστατικά παρόμοια που εμφανίζονται στην Ελληνική Γραμματεία και σε ένα από αυτά σχετίζονται οι Σπαρτιάτες, οι οποίοι καίνε θιάφη σε ευνοϊκό άνεμο και δηλητηριάζουν με δηλητηριώδη αέρια το αντίπαλο στρατόπεδο. Υπάρχει ένα δεύτερο περιστατικό όπου... Μπορώ να μιλήσω? Ναι. Όπου ο Σόλων καλείται να υποτάξει μια πόλη που έχει στηθεί πριν από τους Δελφούς και έχει βάλει δασμούς, διόδια. Και ενώ οι Δελφοί χάνουν έσοδα, τα έσοδα αυτά της επισκεψιμότητας των Δελφών τα καρπούνται οι άνθρωποι αυτοί. Τότε παίρνει ελεύωρο ο Σόλων το νερό από το ριάκι που πηγαίνει στην πόλη αυτή, κάνει μια δεξαμενή ξεχωριστή, αφήνει το ελεύωρο, το οποίο σε μεγάλες ποσότητες είναι δηλητηριώδες, σε μικρότερες είναι κυλόπονοι και ευκύριες και τέτοια, και αφού μολιάζουν τον κατάλληλο χρόνο μέσα σε αυτή τη δεξαμενή, αμολά τη δεξαμενή αυτή στο τρεχούμενο νερό αυτής της πόλης. Οι άνθρωποι αυτοί δεν μπορούν να μυθούν πλέον γιατί έχουν κοιλιακά προβλήματα, διάφορα, και πέφτουν πάνω τους και τους κατακτούν. Και μια τρίτη περίπτωση μάλιστα, όπου αναφέρεται ότι έναν πάρα πολύ όμορφο τάβρο
η μία παράταξη των Ελλήνων τον δηλητηριάζει σε τέτοιο βαθμό που αλόφρονο ταύρος απολύεται και πηγαίνει στο αντίπαλο στρατόπεδο. Χαρούμενοι αυτοί ότι αποκτούν τον λαμπρό αυτό ταύρο, τον διαμελίζουν, τον τρώνε, δηλητηριάζονται από τις άρκες του δηλητηριασμένου ταύρου και αλόφρονες παραδίδονται στη μάχη σε αυτούς που επινόησαν αυτήν τη μαγκανία. Υπάρχουν λοιπόν και στην ελληνική ιστορία περιπτώσεις μαγκανίας και δηλητηριοχρησίας. Να αναφέρω δε κλείνοντας ότι 10 χρόνια μετά από την ειδική μου εργασία υπάρχει μια ειδική επί των αμαρχών της επιστήμης, η Αντριάν Μαγιόρ, συγκεκριμένου πανεπιστημίου Αμερικανικού, η οποία επικοινώνησε μαζί μου για να μου στείλει το βιβλίο της «Βιολογικός πόλεμος στην αρχαιότητα». Η ίδια επιβεβαιώνει επιγραμματικά, χωρίς όλο το σκεπτικό που αναπτύσσουμε εμείς, επιβεβαιώνει επιγραμματικά όλα μου τα ευρήματα. Ότι η κύβωτο της Διαθήκης ήταν φυλακτήριο δηλητηρίων και μπορούμε να συζητήσουμε για αυτό αν το θυμηθείς, ότι αποδεικνύεται από τα γραπτά της βίβλου ότι το κυβότιο αυτό δεν είχε τις 10 εντολές όπως θέλουν, αλλά ήταν φυλακτήριο δηλητηρίων. Ότι χρησιμοποιήθηκαν δηλητήρια στις μάχες της εισόδου του Ισραήλ για την κατάκτηση της Χαναάν, τα αναφέρει επιγραμματικά και όλα μου τα ευρήματα τα επιβεβαιώνει η ειδική επί του συγκεκριμένου θέματος αυτή η επιστήμονη Αντριάν Μαγιόρ. Επίσης κάνει ευρύτερη αναφορά ότι η χρήση των δηλητηρίων είναι αυτή που απέτρεψε την περαιτέρω εξάπλωση της Μακεδονικής Αυτοκρατορίας προς τα Ανατολά. Όσο ανατολικότερα πήγαινε, τόσο τα περίεργα βιολογικά δηλητηριασμένα όπλα έκαναν την εμφάνισή τους, πράγμα που έκανε τους στρατιώτες του Αλεξάνδρου να τις φορούν και να ζητούν να επιστρέψουν να μην επεκταθούν άλλο προς Ανατολάς. Έχουμε λοιπόν σιγά σιγά αντιληφθεί ότι το παρελθόν δεν ήταν τόσο μακριά από τη χρήση χημικών και βιολογικών όπλων. Το βιβλίο της Αντριάν Μαγιόρ υπάρχει στο εμπόριο, μπορείτε να το πάρετε. Λέγεται Υγρών Πυρ και βιολογικός και χημικός πόλεμος στην αρχαιότητα. Ακριβώς δηλαδή τα δύο στοιχεία, αυτά που αναφέραμε και εμείς. Τη χρήση αυταναφλέξιμων, ιδιαίτερα αυταναφλέξιμων και εκπληκτικών υλών στην αρχαιότητα, στην απότατη αρχαιότητα και τη χρήση δηλητηρίων και βιολογικών άλλων υλικών για την εξασθένηση ή θανάτωση μαζικά των αντιπάλων. Δεν είναι λοιπόν τα πράγματα τόσο αθώα όσο θέλουν να μας τα παρουσιάσουν στη βίβλο. Αν όλα αυτά που είπαμε τα πείτε σε ένα σπουδαστή θεολόγο, σε ένα παπά, σε ένα καλόγερο, θα σας κοιτάξει περίεργα γιατί δεν τα γνωρίζει. Οι άνθρωποι αυτοί προσεγγίζοντας υμνητικά, λατρευτικά, με απόλυτη αποδοχή και πίστη τα κείμενα αυτά, τα θεωρούν ένα βιβλίο πνευματικής ανακούφισης και μεταφυσικού καθησυχασμού και όχι ένα βιβλίο ύποπτο για αυτά τα ακραία και απεχθέστατα εγκλήματα τα οποία εμείς αναφέρουμε. Έτσι λοιπόν, προσοχή, η βίβλος αξίζει για τη μερίδα των ανθρώπων που προβληματίζεται. Ναι, βέβαια. Ναι. Βέβαιως, έτσι είναι. Έτσι. Θυμάμαι κάποια στιγμή ο Παπαδάκης σε μια εκπομπή μου έλεγε γιατί κύριε Καλόπουλε θέλετε να μου χαράσετε την ηρεμία και την ευτυχία και το αγλάισμα των Αγίων αυτών ημερών. Λέω κύριε Παπαδάκη, εγώ δεν ήρθα εδώ για εσάς. Εσείς έχετε όλο το δικαίωμα να αγλαϊστείτε με τις Άγιες αυτές ημέρες που το θέλετε. Εγώ είμαι εδώ για τους λίγους ανθρώπους οι οποίοι έχουν τις ίδιες ανησυχίες με μένα και κοντεύουν να τρελαθούν γιατί δεν βρίσκουν πουθενά επιβεβαίωση. Έχουμε λοιπόν και εμείς το δικό μας κοινό στο οποίο απευθυνόμεθα. Είμαστε μια μικρή μεν αλλά ανήσυχη μερίδα η οποία δεν αποδέχεται αμάσιτα όλα αυτά τα καλολογήματα και τα ποιητική αδεία, θεολογήματα της βίβλου και της κάθε θρησκείας, αλλά
πιστεύουμε ότι οι θρησκείες είναι ένα ύπουλο πράγμα, μια μορφή εξουσίας που από την αρχαιότητα ακόμα υπηρετούσε τους ανθρώπους που την προωθούσαν και όχι κάποιον αγαθό Θεό που υποτίθεται ήταν κρυμμένος από πίσω. Ο συγκεκριμένος Θεός, ο Γιαχβέ, όπως και ο Αλλάχ του Κορανίου, ανάθεμα τους είναι ό,τι χειρότερο μπορούσε να επινοήσει ο ανθρώπινος νους. Στη βίβλο βρίσκουμε τον Θεό, τον Γιαχβέ, διαταγή να σφάζονται νήπια και θυλάζοντα, να βιάζονται και να ξεχυλιάζονται έργειες. Βρίσκουμε χειδεολογήματα απίστευτα. Είναι πάρα πολλά τα περιστατικά και ναι, είναι δύσκολο να τα απαριθμίσουμε τώρα σε μια εκπομπή. Αν διαβάσει κάποιος το 28ο κεφάλαιο του Δευτερονομίου από το 15 Εδάφιο και μετά, να δει πόσο τρομοκράτης είναι αυτός ο Θεός που επινόησε ο Αβραάμ και καθιέρωσε ο Μωυσής. Αν διαβάσει το 28ο κεφάλαιο του Δευτερονομίου από το 15 Εδάφιο και μετά, δεν υπάρχει κακότητα, φόβητο κτλ. Που να είναι σε μια λίστα προσεκτικά ετοιμασμένη για να πανικοβάλει τους ανθρώπους που θέλει να υποτάξει. Και δεν σημαίνει αυτό μόνο στο συγκεκριμένο σημείο της βίβλου. Συμβαίνει σε ολόκληρη τη βίβλο. Πρόκειται για έναν εκδικητικό, έναν αιμοβόρο Θεό που λέει ότι θα πλένετε τα χέρια σας και τα πόδια σας στο αίμα του ασεβούς. Ασεβής είναι οποιοδήποτε τον αποδέχεται. Και θα μοιράζετε τα πτώματα που δεν τα τρώτε εσείς και είναι μολυσμένα και ακατάλληλα για τροφή, θα τα μοιράζετε στους εθνικούς. Είναι αυτός Θεός. Είναι αυτός Θεός που διατάζει να σκοτώνουμε βρέφη χτυπώντας το κεφαλάκι του στο βράχο, όπως λέει στους ψαλμούς. Είναι Θεός αυτός ο οποίος κοντά στα αγαπητηλίκια έχει ατέλειωτες κατάρες. Δηλαδή, δεν προβληματιζόμαστε επειδή έχουμε ένα βίτσιο που μας κατέβηκε ξαφνικά ενάντια στις θρησκείες. Όχι, οι θρησκείες έχουν πολλά μαύρα, μελανότατα σημεία τα οποία μας έχουν προβληματίσει. Και θεωρούμε καθήκον μας κι εμείς, όπως καθήκον τους θεωρεί και ένας πιστός καθήκον τους θεωρεί την εξάπλωση της θρησκείας, εμείς θεωρούμε καθήκον μας τον προβληματισμό απέναντι στις θρησκείες. Ποιοι μας επιτίθονται σήμερα? Έχουν ένα σκαρισμό λεπτά οι εξουσιαστές, οι θρησκευτικοί ελίτ της χώρας μας. Έχετε δει πουθενά να προσπαθούν να απελευθερώσουν τη χώρα μας? Με τον Ρωμαίο ήτανε, με τον Τούρκο ήτανε, σήμερα μετά τον Τούρκο έχει καθιερώσει και έχει συμβιβαστεί με τα βασίλεια του Όθωνα και του κάθε Όθωνα. Λοιπόν, και μας έχει κάτσει στο σβέρκο και πληρώνουμε ένα δεύτερο δημόσιο σε συντάξεις αυτό, σε μορφή ασοφορεμένων δημόσιων υπαλλήλων. Δηλαδή, τους πληρώνουμε για να σώσουν την ψυχή μας. Ναι. Τέτοιο γελίο πράγμα δεν ξαναφάνει. Αν δεν σου σώσει την ψυχή σου, κάτω τουλάχιστον όπως είπε ο αρχηγός σου. Κούρσε τα υπάρχοντά σου, γύρνα πάνω στο χρωστό δεκίντα, σου δίνω εγώ για να δαχτεί ένας άλλος ένα κομμάτι ψωμί, να βιοπορείσαι και διακοινώντας το λόγο του Θεού. Άμα εσύ έχεις Mercedes και 4x4, όπως τον είδα από τον Άρωνα, στον Άγιο Δημήτριο και στις καλύτερες ταβέρνες, και τους είπα έτσι γίνομαι και εγώ χριστιανός. Και με κοιτούσαν λίγο ξά. Αν μου δώσει για μένα 4x4 να έχω να τρώω και να πίνω και να... Θα μας κυνηγάνε οι παπάδες τώρα με αυτά που λες. Θα μας πάρουν στο κυνήγι οι παπάδες με αυτά που λες τώρα. Μα τα έχω ζήσει ρε παιδί. Όλος ο κόσμος τα βλέπει, τέλος πάντων. Αλλά ναι, εμείς ας επικοινωθούμε στην Έρευνα πάνω στο κείμενο και γιατί θα μας... Είμαστε και μικρό αγνησί, θα μας κράξουν εδώ πέρα. Τέλος πάντων. Λοιπόν, υπάρχουν και καλοί παπάδες, για να τους κάνουμε δηλαδή. Έχω γνωρίσει και καλοί παπάδες. Έτσι, προβληματισμένοι, απροβλημάτιστοι, άνθρωποι που αγαπούν το έθνος, άνθρωποι που αγαπούν το φτωχό και δυναμαθούν οι άνθρωποι για να κάνουν το έργο τους, το έχουν κάνει σκοπό της ζωής τους. Υπάρχουν και τέτοιοι άνθρωποι. Αλλά εγώ δεν τα έχω με τους ανθρώπους, οι οποίοι επιλέγουν να κάνουν αυτό που κάνουν. Εγώ τα έχω με την υψηλόβαθμη εξουσία, η οποία φέρεται άσπραχνα και με την ίδια τη βίβλο, η οποία δεν φαίνεται να είναι ένα τόσο καλό βιβλίο. Ωραία. Λοιπόν, εντάξει, μπορέσαμε να τα καλύψουμε όσο μπορούσαμε από αυτό το τρίτο μου έργο για τη βίβλο.
Τουλάχιστον στον τομέα της δηλητηριοχρησίας σε αυτό το έργο. Κοίταξε, θα σηκωθεί σε YouTube σε αυτό. Φυσικά, ναι. Εμείς το καθήκον μας το κάναμε, είπαμε τη γνώμη μας. Κανέναν δεν υποχρεώνουμε, κανέναν δεν θέλουμε να αλλάξει οτιδήποτε. Αν προβληματιστεί, δεν θα πάθει, καλό θα είναι. Το καθήκον μας απέναντι με πάσα ειλικρίνεια, χωρίς δόλιες σκέψεις, χωρίς φανταστικά και τέτοια παρασκήνια όπως θέλουν να νομίσουν κάποιοι. Απλά είμαι εγώ τουλάχιστον ένας άνθρωπος ο οποίος έχω προβληματιστεί βαθύτατα και τους προβληματισμούς μου αυτούς τους κοινοποίησα στα βιβλία. Όποιος θέλει τα βιβλία μου μπορεί να το πω αυτό. Ναι, βεβαίως, φυσικά. Όποιος θέλει τα βιβλία μου μπορεί να τηλεφωνήσει στο 770-100 για να τα παραγγείλει ή αν θέλει να τα γνωρίσει, αν πάει στο site μου greatlight.com, μεγαλοψέμα.com ή ας χτυπήσει Καλόπουλος site, Καλόπουλος τηλέφωνο, όλα αυτά είναι στο διαδίκτυο και μπορούν να με βρουν πανεύκολα αρκεί να χτυπήσουν Καλόπουλος και αυτό που ζητάνε, site, τηλέφωνο, οτιδήποτε. Επαναλαμβάνω το τηλέφωνο μου στο οποίο μπορούν να παραγγείλουν με ελάχιστο κόστος, με 3 και κάτι, μπορούν έξοδα αποστολής, μπορούν να παραγγείλουν τα βιβλία. 770-100 είναι το τηλέφωνο. Βάζουμε 2310, μπροστά βάζουμε τη Θεσσαλονίκη στο κωδικό. 770-2310 Ναι. 2310-770-100 για όποιον θέλει να μιλήσει μαζί μου ή να παραγγείλει οποιοδήποτε βιβλίο. Μάλιστα. Και μάλιστα θα μπορούσαμε σε ενδεχόμενη άλλη εκπομπή να μιλήσουμε και για την κριτική που ασκείται στο τελευταίο μου βιβλίο για την ελληνική διοικητική ανικανότητα, ας το πω έτσι βαριά. Το διοικητικό έλλειμμα των Ελλήνων που επιγράφεται μύθις Αθηνά και Οδυσσιακό πνεύμα. Το έχω διαβάσει το βιβλίο, ναι, το έχω. Ωραία, άρα γνωρίζεις. Με πολλές παραπομπές και πολύ ενδιαφέρουσα προσέγγιση για την σχετική αποτυχία μας απέναντι σε αυτή την λέλαπα της θρησκείας που ενέσκυψε σαν θύελα αρχίζει και να μένει από τον Αβραάμ από την Ανατολή. Ωραία. Λοιπόν, Μιχάλη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ, φίλε Γιώργο. Πάρα πολύ και ελπίζω να έχουμε στο μέλλον και άλλες εκπομπές και για τα υπόλοιπα έργα που έχεις γράψει. Ναι, όταν θελήσεις πάρε με ενημέρωσέ με και να κάνουμε την ίδια εκπομπή. Βεβαίως. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ για την ευκαιρία. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Καλή νύχτα. Λοιπόν, αυτός ήταν ο Μιχάλης Καλόπουλος. Χυμαρώδης. Πάρα πολύ. Είπαμε πάρα πολλά. Είναι δύσκολο να καλύψουμε αυτό το πάρα πολύ μεγάλο έργο. Έχει γράψει ένα τρίτομο έργο σχετικά με τη βίβλο. Μπορέσαμε να μιλήσουμε μονάχα για κάποια κομμάτια του σήμερα. Ο πρώτος τόμος λέγεται Το Μεγάλο Ψέμα. Το δεύτερο λέγεται Ο Ένοπλος Δόλος. Και το τρίτο Αβραάμ ο Μάγος. Είναι ένα τρίτομο έργο, έρευνα πάνω στην Παλαιά Διαθήκη. Υπάρχει και το τέταρτο βιβλίο, το οποίο λέγεται Το Θέατρο της Σωτηρίας και είναι πάνω στην Καινή Διαθήκη εκείνο έρευνα. Έχει γράψει και το Άγιο Φως, θαύμα ή απάτη, ερωτηματικό, σχετικά με το Άγιο Φως που μεταφέρεται από την Ιερουσαλήμ κάθε Πάσχα. Με αφορμή ένα βιβλίο που έχει χαθεί ουσιαστικά και έχει επανέλθει στην έκδοση του Αδαμάντιου Κοραή, του μεγάλου αυτού Έλληνα, αυτή η μεγάλη προσωπικότητα του 19ου αιώνα. Ο Αδαμάντιος Κοραής είχε γράψει ένα βιβλίο σχετικά με το Άγιο Φως. Υπάρχει μέσα στο βιβλίο του Μιχάλη Καλόπουλου και έχει γράψει και τα δικιά του την έρευνα πάνω στο θέμα. Και το τελευταίο του βιβλίο είπε αυτό που είπε στο τέλος, είναι το Αθηνά Μύτιδα, ένα βιβλίο αφιερωμένο στις γνώσεις και στους συμβολισμούς της θεάς Αθηνάς, αλλά και τις επιπτώσεις στο σήμερα η Ελλάδα και ο ελληνισμός δεν φιλοσοφεί και δεν ασχολείται με αυτά τα πράγματα και γι' αυτό έχει μπει στη χειραγώγηση της θεοκρατίας.
Είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Είπε και το τηλέφωνό του. Το ξαναλέω εγώ, όποιος θέλει να καλέσει και να παραγγείλει τα βιβλία, να του έρθουν με μεταφορική. Το τηλέφωνο του είναι στη Θεσσαλονίκη 2310, ο κωδικός 770-100. Αυτό είναι το τηλέφωνο, επαναλαμβάνω, 2310 770-100. Αυτό είναι το τηλέφωνο. Και εδώ στο σταθμό μπορείτε να μας καλέσετε αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι. 2254-0-22-630. Πάω να παίξω ένα κομματάκι και επιστρέφουμε σε 4-5 λεπτά για την αποφώνηση.